Καλησπέρα σας. Είστε στο hashtag. Οι περισσότεροι, κυρίως οι πιο νέοι, όχι μόνο γνωρίζετε, αλλά χρησιμοποιείτε το hashtag διαρκώς. Ετυμολογικά, αν και ακριβής μετάφραση στα ελληνικά δεν υπάρχει, το hashtag μετατρέπει μία λέξη, μία έννοια σε θέμα συζήτησης στο Twitter, στο Facebook και στα άλλα social media, όταν προηγείται από αυτή τη λέξη το σύμβολο της δίαισης. Έτσι και αυτή η εκπομπή. Κάθε φορά θα κάνει hashtag και μία διαφορετική λέξη, μία διαφορετική έννοια. Γιατί κάθε λέξη τη βιώνεις καλύτερα μέσα από ιστορίες. Απόψε λοιπόν κάνουμε hashtag τη λέξη μυρολατρεία. Και εγώ θέλω, όχι τεμπελιές, θέλω μια φίλη μου η οποία έχει ένα πρόβλημα, θα ήθελα να μου δείξεις αν ξεκαθαρίσει το πρόβλημά της. Παθιαζόσαστε με τα ζώδια. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του μοίρα και τη δικιά του τύχη. Μυρολατρεία σημαίνει λατρεύω τη μοίρα. Κάρμα όμως είναι οι διαρκείς επιλογές που κάνουμε στη ζωή μας. Αφόρο τη σκέψη της Ελένης, το λογισμό της, την καρδιά της. Κυκλοφορούν πάρα πολλά στο χώρο, δυστυχώς. Όλοι οι αστρολόγοι χρησιμοποιούν το ίδιο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι κατασκευασμένο από μια ομάδα προγραμματιστών με την ίδια βάση δεδομένων. Μιλάει με ένα γάμα και με ένα έψιλο. Αυτό πιάνεται και σε επίθετο. Το οποίο θέλει να τακτοποιήσει κάτι προσωπικό. Λέω της μητέρας μου θα πεθάνει ο μπαμπάς μου, μέσα στις επόμενες 3 μέρες. Η μάνα μου τρελάθηκε, μου λέει έλα θέλει, τι είναι αυτά, δεν τρέπεσαι κτλ. Σε 3 μέρες έπαθε εγκεφαλικό και πέθανε. Την ώρα που γεννιόμαστε, ας το πούμε, έχουμε ένα διαβατήριο. Αυτό το διαβατήριο είναι ο αστρολογικός μας χάρτης και πάνω εκεί είναι όλα τα μυστικά που εμείς πρέπει να τα ξεκλειδώσουμε. Δείχνει τις στάσεις, τις προοπτικές και τις εκδοχές που έχει ο κάθε άνθρωπος. Είναι ένα μπουχούρι αιγυπτιακό αυτό, πολύ ισχυρό υλικό για επαναφορά, για καψίματα. Δεν μου λέει ψάχνω, δεν βλέπω συναίσθημα. Να σου πω τι πέρασε τώρα τελευταία. Για πες. Εδώ πιάστη λίγο, νιώσε την ενέργειά της. Και αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ για καλύτερη υγεία. Αυτή τι είναι και αυτή η φεγγαρόπετρα? Αυτή είναι φεγγαρόπετρα, είναι ακατέργαστη. Με τον όρο μυρολατρεία ορίζουμε την τάση του ανθρώπου να δέχεται άβουλα και χωρίς αντίδραση τα γεγονότα της ζωής του, πιστεύοντας ότι όλα ορίζονται από τη μοίρα ή από μία ανώτερη δύναμη. Ακριβώς αυτή η πεποίθηση οδηγεί τους μυρολάτρες να παρουσιάζονται παθητικοί απέναντι στη ζωή, αλλά να έχουν και την ανάγκη να ανακαλύπτουν τρόπους που θα τους προβλέψει τι είναι γραφτό να συμβεί στη ζωή τους. Οι μάντες στην αρχαία Ελλάδα είχαν ιδιαίτερα υψηλή κοινωνική θέση και οι πολίτες όλων των κοινωνικών στρωμάτων σπάνια προέβαιναν σε κάποια ενέργεια χωρίς να πάρουν πρώτα τη συμβουλή μαντίων. Κάλχας, Πυθία, Τηρεσίας είναι μερικοί από τους πλέον γνωστούς μάντες της αρχαιότητας, ενώ η μαντική τέχνη παρουσίαζε μια τεράστια ποικιλία που εκτεινόταν από την νεκρομαντία και την ορνηθομαντία μέχρι την αστραγαλομαντία και την αλευρομαντία. Τι γίνεται όμως σήμερα? Ποιοι είναι εκείνοι που ακόμα πιστεύουν πως το μέλλον μπορεί να προβλεφθεί? Με ποιο τρόπο γίνονται οι προβλέψεις και κατά πόσο τελικά αυτές επιβεβαιώνονται?
Ας το παραδεχτούμε. Η πλειοψηφία όσων παρακολουθείτε μαζί μας αυτή την εκπομπή, κάποια στιγμή μέσα στην ημέρα θα ρίξετε μία ματιά στις προβλέψεις για το ζώδιό σας. Για την ακρίβεια, σύμφωνα με τις στατιστικές, το 89% του πληθυσμού, τουλάχιστον στις δυτικές χώρες, ενημερώνεται καθημερινά για τις αστρολογικές προβλέψεις. Μην παθιαζόσαστε με τα ζώδια. Ο κάθε άνθρωπος έχει τη δικιά του μοίρα και τη δικιά του τύχη. Μην ακούτε, μην σας βάζουν άσχημα στο μυαλό σας. Μοιρολατρεία σημαίνει λατρεύω τη μοίρα. Και μοίρα, είπαμε και πριν, σημαίνει μοιράζομαι μοιρασιά. Την ώρα που ο καθένας μας γεννιέται, ένα κομμάτι τύχης και ατυχίας κατανέμεται σε αυτόν. Πάντως, οι καθημερινές προβλέψεις πιάνουν ένα κομμάτι. Δεν μπορώ να το πω ότι τα πιάνουν όλα. Αν είστε γυναίκα και ανήκετε στο ηλικιακό γκρουπ 18 έως 60 ετών, έχετε ζητήσει να μάθετε το μέλλον σας με τη βοήθεια της χαρτομαντίας σε ποσοστό 72%. Πέρασες και ένα χωρισμό όμως εσύ, στο παρελθόν, το οποίο σε σημάδεψε πάρα πολύ στη ζωή σου. Αυτός ο άνθρωπος, ενώ σε αγάπησε πάρα πολύ, νομίζω ότι ο χαρακτήρας του ήταν λίγο περίεργος. Είσαι πολύ ωραίο μέλλον, Λεωνόρα μου. Χωρί που θα κάνεις ένα γάμο πολύ πετυχημένο και πετυχημένο εννοώ ευτυχισμένο, εγώ αυτό για μένα είναι πετυχημένο. Έχεις και πολύ λαμπρό μέρος στη δουλειά σου και θα με θυμηθείς. Εδώ είναι ο γάμος, παιδί μου, που θα το κάνεις. Ο γάμος μου. Θα το πω εγώ, μπαίνεις και σε ένα δίλημμα εσύ με το παρόν και το παρελθόν. Τα πάντα ξεκινούν από τη σκέψη μας. Δηλαδή, αν εγώ σκέφτομαι ότι είμαι 40 χρονών γεροντοκόρη, αυτό θα είμαι. Αν σκεφτώ όμως ότι είμαι 40 χρονών μια γυναίκα που έχει ζήσει εμπειρίες, το ένα τ' άλλο και τώρα πια ξέρει τι θέλει στη ζωή της και τώρα πια πάει για τον ιδανικό σύντροφο, αυτό θα είμαι. Οι πιο τολμηρές έχετε δοκιμάσει και άλλες τεχνικές και μεθόδους, όπως η χειρομαντία. Ποιο είχες στη ζωή σου? Έχω ένα. Πολύ έρωτας όμως αυτό. Μπα. Πολύ έρωτας αυτό. Για να κοιτάς από εκεί, πάει να πει ότι κάτι ξέρουνε. Εσύ γιατί δεν ξέρω αμφιβάλλεις τόσο πολύ? Εγώ αμφιβάλλω τα πάντα. Αν είστε άντρας, μην τρέπεστε να παραδεχτείτε πως εκτός από την αστρολογία έχετε εμπιστευτεί και τη μέθοδο της αριθμολογίας, προκειμένου να πάρετε σοβαρές αποφάσεις. Έρχονται πάρα πολλοί επιχειρηματίες σε μένα και ειδικά τώρα μεσούς κρίσης με έχετε ανάγκη, για να μπορώ να αναλύσω την πορεία και την εξέλιξη μιας επιχείρησης. Η μαντική τέχνη είναι γνωστή από την αρχαιότητα σε όλους τους πολιτισμούς και σε όλες τις χώρες, ξεκινώντας από τη Βαβυλωνία, την Ασσυρία και την Αίγυπτο, φτάνοντας μέχρι και την Ελλάδα με τον Πλούταρχο να την ορίζει ως την τέχνη που προβλέπει το μέλλον, ερμηνεύοντας το παρόν και το παρελθόν. Des images qui vont se défiler comme une caméra, c'est des sons que je vais entendre et qui fait que je vais donner cette interprétation. Δίνω τη συμβουλή μου. Αν ο ίδιος δεν την ακολουθήσει, είναι δικό του το θέμα, έτσι δεν είναι? Εγώ, Ελεονόρα, θα δώσω μια κατευθυντήρια γραμμή. Από εκεί και μετά, η επιλογή είναι στα χέρια του άλλου. Με την επίσκεψη σε αυτούς τους ανθρώπους δημιουργείται μια εξάρτηση, η οποία πολλές φορές καθορίζει και τις πράξεις και τη συμπεριφορά των ανθρώπων. Η μαντεία, ειδικά στους περασμένους αιώνες, είχε πολλά κοινά στοιχεία με τη μαγεία και γινόταν με μέσα που δεν έχουν σχέση με τη λογική και την επιστήμη. Je jouais seul dans ma chambre et j'ai entendu des bruits de tôle qui se froissaient avec un chiffre 14 et une képi de gendarmes. Et je suis allé voir ma mère en disant que le 14, il allait y avoir des policiers à la maison. Et le 14 du mois d'après, mon frère aîné est mort d'un accident de voiture et les gendarmes sont venus. Σε ηλικία 17 ετών που ήμουν στη Ράλιο, ήμουν στην 5η γυμνασίου, γύρισα μόνη μου τον καφέ. Τώρα τι να ξέρω εγώ 17 ετών από καφέ.
Και λέω της μητέρας μου, θα πεθάνει ο μπαμπάς μου, μέσα στις επόμενες 3 μέρες. Εμένα μου τρελάθηκε, μου λέει, έλα θέλει, τι είναι αυτά, δεν τρέπεσαι κτλ. Σε 3 μέρες έπαθε εγκεφαλικό και πέθανε. Η αγωνία και ο φόβος του ανθρώπου μπροστά στο άγνωστο, η επιθυμία του να γνωρίζει το αύριο, αλλά και η ανάγκη του να νιώθει ασφαλής για το τι θα επακολουθήσει, είναι μερικοί από τους λόγους που κάνουν τις τεχνικές μαντείας τόσο δημοφιλείς και περιζήτητες ακόμα και σήμερα. Καλή τύχη, δεν λένε οι γιαγιάδες. Και να έχεις καλή τύχη. Δεν ισχύει. Εσύ τη φτιάχνεις, την τύχη σου. Δεν πρόκειται να σου πει η μάγισσα αν θα έχεις καλή τύχη ή όχι. Ούτε να πεις, να δούμε πώς θα πάει το θέμα. Το θέμα θα πάει πάντα όπως το πας. Πεπρωμένο είναι μια σειρά από προδιαγεγραμμένα γεγονότα. Κάρμα όμως είναι οι διαρκείς επιλογές που κάνουμε στη ζωή μας. Αν κάποιος είναι στο πεπρωμένο του να γίνει πολιτικός, πάει και τελείως, Ελεονόρα μου, θα γίνει. Τώρα, το αν θα γίνει χαρισματικός ηγέτης ή όχι, αυτό έχει να κάνει με το τι επιλογές θα κάνει στο κάρμα. Αν αντιληφθεί κανείς πως στην αρχαιότητα το οτιδήποτε θα μπορούσε να αποτελέσει μέσο πρόβλεψης, από ένα ψάρι μέχρι και τους κόκκους από το κρυθάρι, στις μέρες μας ίσως δεν θα έπρεπε να μας προκαλεί εντύπωση όταν ακούμε για τεχνικές που εκτός από αμφισβήτηση θα μπορούσαν για τους πιο δύσπιστους να προκαλέσουν και γέλιο. Από τις πιο δημοφιλείς μεθόδους πρόβλεψης είναι η αστρολογία. Το σύνολο δηλαδή των παραδόσεων και συστημάτων τα οποία ισχυρίζονται πως η θέση διάφορων ουράνιων σωμάτων σχετίζεται με τη ζωή του ανθρώπου. Ο επιστημονικός κόσμος αμφισβητεί τη φερεγγιότητά της, καθώς παρά τις πολλαπλές επιστημονικές δοκιμές δεν έχει βρεθεί κάποιο αποδεικτικό στοιχείο που να υποστηρίζει είτε τις θέσεις είτε τα αποτελέσματα που περιγράφει η αστρολογία. Εμείς αποφασίσαμε να κάνουμε ένα πείραμα προκειμένου να δούμε κατά πόσο ένας αστρολογικός χάρτης μπορεί να περιγράψει το προφίλ ενός ανθρώπου, καθώς και τις τάσεις που αυτό ενδέχεται να παρουσιάζει κατά τη διάρκεια της ζωής του. Ένας από τους πλέον γνωστούς πολέμιους της αστρολογίας είναι ο στατιστικολόγος ψυχολόγος Μισελ Γκογκεγίν, ο οποίος έχει αφιερώσει χρόνια σε μελέτες και κοινωνικά πειράματα προκειμένου να αποδείξει πως η θέση και η κίνηση των πλανητών ουδέμια επιρροή έχουν στη ζωή και την εξέλιξη του ανθρώπου. Από την ώρα που γεννιόμαστε, ας το πούμε, έχουμε ένα διαβατήριο. Αυτό το διαβατήριο είναι ο αστρολογικός μας χάρτης και πάνω εκεί είναι όλα τα μυστικά που εμείς πρέπει να τα ξεκλειδώσουμε. Διότι όπως έλεγε και ο Γιούγκ, ότι η χρονική στιγμή δείχνει τις ιδιότητες ενός ατόμου. Τις κληρονομούμε δηλαδή κατά κάποιο τρόπο. Έτσι λοιπόν αποφάσισε να κάνει το εξής. Πήρε το προφίλ ενός ανθρώπου και το κατέγραψε αναλυτικά με όλα του τα χαρακτηριστικά. Στη συνέχεια το παρουσίασε σε 150 διαφορετικά πρόσωπα, πελάτες αστρολόγων, ισχυριζόμενος πως το προφίλ αυτό είναι δικό τους και η ανάλυση του έχει γίνει από γνωστούς αστρολόγους βάσει των δικών τους γενέθλιων στοιχείων. Όταν ρωτήθηκαν αν το προφίλ και οι πληροφορίες συνάδουν με την πραγματικότητα, το 94% των ερωτηθέντων απήντησε θετικά. Ο Γκογκεγίν όμως είχε αποκρύψει από τους συμμετέχοντες στο πείραμα πως το προφίλ που τους δόθηκε ανήκε σε ένα Γάλλο δολοφόνο που εκτελέστηκε το 1947 γιατί είχε σκοτώσει 27 άτομα. Ο αστρολογικός χάρτης αυτό δείχνει. Τι ρόλο έχουμε έρθει να παίξουμε, αν θα γίνουμε διάσημοι, άσημοι, αν θα γίνουμε καλοί άνθρωποι, αν θα μορφωθούμε. Ρόλους. Άρα, πώς θα τον παίξει αυτό το ρόλο. Το οροσκόπιο, μια και μιλάμε σε αστρολογική βάση, δείχνει τις τάσεις, τις προοπτικές και τις εκδοχές που έχει ο κάθε άνθρωπος. Η μοίρα εμπεριέχει την τύχη και την ατυχία και δείχνει σε γενικές γραμμές την πορεία της επιτυχίας, πού μπορεί να φτάσει κανείς, τις εκδοχές του κινδύνου και το νήμα της ζωής. Εμείς κάναμε κάτι διαφορετικό. Επισκεφθήκαμε την αστρολόγο Μπέλα Κιδονάκη προκειμένου να μας διαβάσει στην κάμερα τον προσωπικό αστρολογικό μου χάρτη και να κάνει ένα σύντομο προφίλ για το χαρακτήρα μου βάσει των πιο σημαντικών θέσεων και όψεων που παρουσιάζει αυτός. Όπως η θέση του ήλιου, ο οροσκόπος, η σελήνη και η θέση της Αφροδίτης. Το πείραμα συνεχίστηκε με μία επίσκεψη στον αστρολόγο Κώστα Λεφάκη. Οι συνεργάτες της εκπομπής του έδωσαν τα προσωπικά μου στοιχεία, γένος, ημερομηνία, τόπο και ώρα γέννησης και του ζήτησαν να διαβάσει τον αστρολογικό χάρτη που θα προέκυπτε από αυτά, χωρίς ωστόσο εκείνος να γνωρίζει για ποιο πρόσωπο μιλάει.
αποφασίσαμε να προχωρήσουμε ακόμα ένα βήμα το πείραμα, στέλνοντας την επίσης αστρολόγο Μπέτη Μιχαλέα, μία φίλη της εκπομπής, με το δικό μου ωστόσο αστρολογικό χάρτη, προκειμένου να της αναλύσει το προφίλ. Εσύ γεννήθηκες κάτω από τον αστερισμό της Παρθένου, που σημαίνει ένα άτομο που αναλύεις πολλά πράγματα, σ' αρέσει η γνώση και ο τρόπος που είναι τοποθετημένο, ας πούμε, ο ήλιος μέσα στο οροσκόπιό σου δείχνει ότι κατά κάποιο τρόπο είσαι ένα άτομο που σ' αρέσει συνέχεια να εξελίσσεσαι και να μην μένεις ποτέ στο ίδιο σημείο. Ο ήλιος στην Παρθένο είναι το κέντρο της προσωπικότητας και της ζωής και ο Παρθένος είναι αναζητητής της πληροφορίας, τον αφορά η γνώση, γι' αυτό καλλιεργείται και μορφώνεται και την οποία την αξιοποιεί ανάλογα και πολλές φορές. Διαβάζεις ακόμα και θα ήθελες να ταξιδέψεις όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης. Αλλά και πάλι θα σου ήταν λίγο, γιατί έχεις να καλλιεργήσεις ή καλλιεργείς και άλλους ορίζοντες. Δηλαδή, τι γίνεται και πιο πάνω στους άλλους πλανήτες, παιδιά, υπάρχουν, δεν υπάρχουν. Σε τρώει ένα γιατί. Ψάχνεσαι. Ότι έχεις και τον οροσκόπο, τον τοξότη, που σου δίνει αυτή την τάση για τον αθλητισμό. Λοιπόν, και από τα 27 με 28 ξεκίνησες να ασχολείσαι πολύ με τον αθλητισμό. Και μέχρι τα βαθιά γεράματα θα ασχολείσαι με αυτό και όχι μόνο με τον αθλητισμό, αλλά επιμένω ό,τι αφορά την εξέλιξη. Ο οροσκόπος στον τοξότη έχει να κάνει πολύ με την άθληση. Με την παρουσία του Ποσειδώνα εξιδανικεύουμε και καταστάσεις. Δηλαδή μπορεί να φτάσει να εξιδανικεύσεις μερικά σπόρη ή κάποια είδη άθλησης που σου ταιριάζει στο χαρακτήρα. Καλά, τώρα το ότι έχεις οροσκόπο τοξότη δεν νομίζω να σου λέω κάτι καινούριο. Είναι κάτι παλιό. Έχεις τη σελήνη στον κρυό, θες και να φανείς, έτσι, θες και να φανείς πάρα πολύ. Και εγώ σου λέω ότι στην τηλεόραση να μην έβγαινες, στο ραδιόφωνο μπορεί να ήσουν κάπου ή να παρουσίαζες το έργο σου, να φαινόταν η δουλειά σου ένα άλλο άτομο. Πες ότι έχει γεννηθεί την ίδια μέρα με σένα και την ίδια περίπου ώρα και την ίδια χρονιά. Θα γινόταν διάσημο όπως είσαι εσύ? Ναι. Μπορεί να μην γινόταν στο επίπεδο που είσαι εσύ και σε γνώρισε ο κόσμος πανελλαδικά. Στο χώρο του όμως θα το ξέρουνε. Η σελήνη στον κρυό είναι μία σελήνη εκτεθειμένη, είναι μία σελήνη που δεν μπορείς να κρυφτείς, επομένως σε κάνει γνωστή, κάνει το άτομο γνωστό. Το άτομο αυτό έτσι κι αλλιώς θα γίνει γνωστό, είτε σε μικρή είτε σε μεγάλη κλίμακα, αλλά θα βάλει πολύ τη δύναμη της ψυχής που εκεί θα τονιστεί η Αφροδίτη, άρα η δημοτικότητα ή η δημοσιότητα. Η σελήνη σου συμβολίζει και τη μητέρα σου και είναι στον κρυό και έχεις ανάγκη από βλέμματα, δηλαδή από βλέμματα ανθρώπων να σου λένε ότι ωραία πας, καλά πας. Θες να πάμε στα δύσκολα? Πάμε στα δύσκολα. Στα προσωπικά. Είναι δύσκολα, Εκεί είναι λίγο δύσκολα. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, γιατί εσύ ανεβάζεις πολύ τον πύχη και βαθιά μέσα σου στην ουσία υπάρχει μία τάση να μένεις μόνη, να μείνεις μόνη. Είναι το, ας πούμε, το πολύ βαθύ σου κομμάτι. Κόβεις εύκολα τη σχέση, βάζεις δηλαδή εύκολα φρένο. Επίσης η Αφροδίτη στο Σκορπιό, όπως είπαμε και πριν, είναι πολύ ειδική. Σίγουρα ταλαιπωρεί τη γυναίκα, εφόσον έχουμε ένα γυναικείο οροσκόπιο. Δεν τη στερεί την επιτυχία στο άλλο φύλο, αλλά δίνει μία μοναχικότητα όχι από τη σύμπτωση, από την επιλογή ή από την στρατηγική που θα αναπτύξει το άτομο και ειδικά η Παρθένος. Έχεις την Αφροδίτη στο Σκορπιό. Είχες πολλές κατακτήσεις. Οι άντρες, ας πούμε, το άλλο φύλο σε κυνήγησαν. Γιατί έχεις Σκορπιό, που σημαίνει ότι είσαι πάρα πολύ δοτική στους ανθρώπους που αγαπάς ερωτικά. Δίνεσαι πολύ εύκολα, αλλά και με τον ίδιο τρόπο φεύγεις εύκολα. Αφήνεις πάντοτε πληγές σε κάποιους ανθρώπους που σε αγάπησαν πολύ, που πίστεψαν σε σένα και. Πώς
Πώς γίνεται και οι τρεις αστρολόγοι να δίνουν κοινές πληροφορίες παρά τις προσπάθειές μας για παγίδευση? Όλοι οι αστρολόγοι χρησιμοποιούν το ίδιο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα αυτό είναι κατασκευασμένο από μια ομάδα προγραμματιστών με την ίδια βάση δεδομένων. Τι σημαίνει αυτό? Όταν ο ενδιαφερόμενος ζητήσει κάποια πρόβλεψη από έναν αστρολόγο, δίνοντάς του ημερομηνία και ώρα γέννησης, τότε, καταχωρώντας τα στοιχεία αυτά, εμφανίζεται ένα συγκεκριμένο προφίλ ανθρώπου σε ένα συγκεκριμένο κείμενο. Άρα, σε όποιον αστρολόγο και να πάει, ο ίδιος άνθρωπος με τα ίδια στοιχεία θα εμφανιστεί ακριβώς το ίδιο κείμενο. Στην ουσία δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη. Να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα. Και όπως έχουμε εδώ το λεμόνι, καρφώνουμε την καρφίτσα στα βλωτά και λέμε καρφώνω τη σκέψη της Ελένης, το λογισμό της, την καρδιά της, την καρφώνω την καρδιά της, να σκέφτεται, να διαλογίζεται και να αγαπάει το Γιώργο. Καρφώνω τα πόδια της, να είναι πάντα μαζί του. Ησυχία και ανάπαυση να μην έχει όταν είναι μακριά του. Όσον αφορά την αστρολογία, σαφέστατα είναι η πιο δημοφιλής όλων, αλλά θεωρώ ότι έχει έγκυρη βάση και είναι αξιόπιστη όταν ο αστρολόγος είναι και μαθηματικός. Φερέγγια εμεί, η αστρολογία έχει αμφισβητηθεί πολύ. Η αριθμολογία, ωστόσο, αποκτά όλο ένα και περισσότερους υποστηρικτές παρά πολέμιους. Τι μπορεί να δει δηλαδή ένας αριθμολόγος, εσύ για παράδειγμα, με την ημερομηνία γέννησης ενός ανθρώπου? Τι μπορείς να δεις? Μπορείς να δεις κάποια χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς του ή μπορεί να προβλέψεις? Να αναλύσω πλήρως το ψυχολογικό του προφίλ. Να δώσω τάσεις που κρατούν για όλη του τη ζωή, να δω πού θα μπορούσε να απασχοληθεί επαγγελματικά, που είναι όλες του οι δεξιότητες, να εντοπίσω ενεργειακά μπλοκαρίσματα. Τώρα εδώ έχετε και η τέχνη του ευζήνου και η ιδιότητά μου ως ψυχολόγου. Μπορώ να διαγνώσω ακόμα από τη γενέθλια μέρα, σε σχέση πάντα με το όνομα, το επίθετο για μας τις γυναίκες, μια ανωτελεία εδώ, παίζει ρόλο το πατρικό επίθετο και όχι αυτό που του συζύγου. Όλα είναι αριθμοί, συνυπολογίζονται τα πάντα και μπορώ να αξιολογήσω από εσένα, έμψυχο υλικό δηλαδή, έναν άνθρωπο, μέχρι και μια εταιρεία. Μπορείς δηλαδή να δεις και μια σχέση ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που θα Εκεί είναι η ερωτική καρμική αριθμολογία, εμπλέκεται και η ονοματολογία. Φαντάσου, Λεωνόρα μου, ότι είμαι σαν το κομπιούτερ. Όσο πιο πολλά δεδομένα μου δώσεις, τόσο πιο ακριβή και έγκυρη ενημέρωση και απόδοση θα σου δώσω. Δηλαδή, αν μου πεις τα στοιχεία του καλού σου, έτσι, το όνομά του, το επίθετό του, την ακριβή ημερομηνία γέννησης, αν ξέρω πότε τον είδες για πρώτη φορά ή πότε ξεκίνησε η σχέση, θα σου πω αν αυτή η σχέση θα φορέσει νηφικό. Ο Big P για μένα, ο Πυθαγόρας, είναι ο μόνος αρσενικός που, μετά τον πατέρα μου, που δεν με έχει προδώσει ποτέ. Μου τα λέει η Ελεονόρα πάντα με ακρίβεια. Εξάλλου τα μαθηματικά είπαμε, δεν είναι άχαρα, είναι δεσμευτικά. Και έτσι και μου ανακαλύψετε και εσείς τη γοητεία των αριθμών, θα δείτε ότι είναι φοβερά γοητευτική αυτή η γνώση. Εάν εσύ έμενες έγκυος και έβλεπες ότι οι ημερομηνίες που σου δίνουνε, θα μπορούσε, άμα είναι μια συγκεκριμένη, να είναι πολύ καλή, αλλά μία άλλη να είναι πολύ κακή. Και δεν θες να το ρισκάρεις. Θα κανόνιζες να πας με ραντεβού την ημερομηνία που εσύ πιστεύεις ότι αν γεννούσες το παιδί σου θα ήταν πάρα πολύ τυχερό και εννοείται πως θα το έκανα. Ναι. Θα παρενέβαινα σε αυτό, αν φυσικά μπορούσα να... Ναι. Κίνδυνο το παιδί. Ναι. Και αυτό, και νομίζω στην καισαρική μπορείς να το προγραμματίσεις αυτό. Ναι, γιατί όχι. «17 Ενάτου είναι τα γενέθλιά σου». Αυτό εμένα μου λέει πάρα πολλά. Πάνω απ' όλα μπορώ να σου πω ότι είσαι ένα πάρα πολύ τυχερό άτομο. Η γενέθλια μέρα μας καθορίζει πολλά για την πορεία ζωής του ατόμου. Το γεγονός της Ελεονόρα, το έχω δει ότι είναι απόλυτα συμβατό και με την ενεργειά σου που σου βλέπω. Έχεις έναν εξαιρετικά ευλογημένο και ενεργειακά πολύ δυνατό αριθμό. Ποιος είναι? Ο 6. Είσαι ένα πάρα πολύ δημιουργικό άτομο, εφάνταστο. Είσαι αρκετά παρεξηγημένη και αυτό έχει να κάνει με το πώς εκφράζεσαι και το πώς διατυπώνεις τη σκέψη σου. Η ενέργειά σου είναι εξαιρετικά καλή. Είσαι καλής προαίρεσης άνθρωπος.
Αριθμός 1. Ο νικητήριος αριθμός είναι ο αριθμός του Άρη, της δύναμης, της δράσης. Σε επιμέρους μαθηματικές αναλύσεις συμβολίζει τον άκρατο εγωισμό, αλλά είναι ο αριθμός που αφορά στα οικονομικά και τα επαγγελματικά μας. Ο αριθμός 2 είναι ο αριθμός του αφανούς ήρωα. Σε επιμέρους ανάλυση, το 2, μαθηματική εννοανάλυση, συμβολίζει την ιόβια υπομονή. Το 3. Το 3 λοιπόν είναι ο αριθμός του διαλογισμού, του εγκεφάλου, του σύμπαντος, της Αγίας Τριάδας, ο πιο τυχερός αριθμός μετά τον 8 που θα πούμε παρακάτω. Και πάμε στο 4. Εδώ έχουμε να κάνουμε έναν ιδιαίτερο αριθμό. Είναι ο πιο γιωμένος όλων. Συνηθίζω να λέω, γιατί είναι ο αριθμός της υπέρμετρης λογικής, ότι οι εκπρόσωποι αυτού του αριθμού μπορούν να τετραγωνίσουν τον κύκλο με την υπέρμετρη λογική. Ο αριθμός 5 είναι ο αριθμός του μυστικισμού, του αποκρυφισμού, είναι ο αριθμός της πνευματικής αναζήτησης, αλλά είναι ο αριθμός που κονταροχτυπιέται με τον 3 όσον αφορά τις δυνατότητες εγκεφάλου, ευφιέστατος. Και πάμε στο 6, το δικό μας αριθμό, Ελεονόρα. Είναι ο αριθμός του έρωτα, της αγάπης, της Αφροδίτης, της καλλιτεχνίας, του πολιτισμού, της ομορφιάς. Το 7, τον αγαπημένο σου αριθμό. Τι να πεις εδώ. Big P. Ο αριθμός του Πυθαγόρα, κορυφαίος όλων. Σε επιμέρους αναλύσεις, ο αριθμός 7 θεωρείται ο αριθμός της χειρίας, ο αριθμός του θανάτου, ο αριθμός που δηλώνουμε τα ατυχήματα, εκπροσωπεί και κακά πράγματα, αλλά και αντίστοιχα καλά. Τα θαύματα του κόσμου, τις 7 μέρες δημιουργίας, την απόλυτη ισορροπία. Και πάμε στο 8, θυμηθείτε τα μαθηματικά, ο αριθμός του άπειρου, ο αριθμός του σύμπαντος επίσης, του πλούτου, της αυθονίας, του χρήματος, του ρίσκου, πολλές οι ευλογίες στον αριθμό 8. Ναι, τι ευλογίες κρύβει. Είναι ευλογημένοι όλοι όσοι εκπροσωπούνται από αυτόν τον αριθμό. Είναι καλά άτομα, πιστά, δημιουργικά, εφάνταστη δημιουργική τάση τους δίνει. Έχουν ένα προβάδισμα έναντι των υπολείπων στην καλοσύνη. Μαζί με το 2 θεωρείται από τους καλύτερους χαρακτήρες. Η γνήσιοι ρομαντική του αριθμολογικού χάρτη. Ο έρωτας ήταν πάντα καταλυτικός για την ανθρώπινη φύση και αποτελεί την κύρια αιτία που θα οδηγήσει κάποιον, κυρίως τις γυναίκες, στην αναζήτηση πρόβλεψης προκειμένου να καταλαγιάσει η καρδιά μέσα από την ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλά. Τι γίνεται όμως όταν οι προβλέψεις δεν είναι και τόσο ευίωνες? Σε ποιες μεθόδους καταφεύγει μια απελπισμένη καρδιά προκειμένου να ανατρέψει αυτό που φαίνεται ως πεπρωμένο? Η ενότητα που ακολουθεί θα σας παρουσιάσει με ποιον τρόπο ακόμα και ένας μυρολάτρης έρχεται κάποια στιγμή στη ζωή του αντιμέτωπος με την πεποίθηση ότι τελικά μπορεί να ανατρέψει αυτό που είναι γραφτό προκειμένου να συμβεί αυτό που θέλει. Με τη διαφορά ότι επιλέγει λάθος λύση. Αρκεί μια μικρή αναζήτηση στο ίντερνετ για να διαπιστώσει κάποιος ότι υπάρχουν αμέτρητες αγγελίες ανθρώπων που δεν εξαντλούνται μόνο στην πρόβλεψη ή την ενόραση. Medium υπόσχονται μαγικές λύσεις για όλα τα προβλήματα. Εργασία, άνοιγμα της τύχης, χρόνιες παθήσεις, αλλά κυρίως ερωτικά ζητήματα. Επαναφορές, υποβολές και επιστροφή του αγαπημένου προσώπου είναι μόνο μερικά από τα θέματα που οι ειδικοί υποστηρίζουν ότι πετυχαίνουν. Ωστόσο, τα συγκεκριμένα medium χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Από τη μία είναι εκείνοι που υποστηρίζουν ότι η μοίρα δεν αλλάζει, και από την άλλη αυτοί που τάζουν απόλυτη επιτυχία ακόμη και αν ο πρώην είναι παντρεμένος με παιδιά. Κοινό στοιχείο και στις δύο κατηγορίες, ωστόσο, η χρήση φυλαχτών, βοτάνων, φίλτρων, στάχτης και ματζουνιών που παρασκευάζονται από απλό μόσχο μέχρι κοκαλάκια νυχτερίδας. Είναι όμως έτσι?
αποφασίσαμε να το ερευνήσουμε. Επισκεφτήκαμε 2 διαφορετικά medium, ένα από κάθε κατηγορία. Θέλαμε να μάθουμε όχι μόνο πώς θα γίνει η επαναφορά του πρώην αγαπημένου, αλλά κυρίως από τι φτιάχνονται τα ειδικά φίλτρα που θα τον επαναφέρουν. Στην πρώτη περίπτωση, ο συνεργάτης μας έφτασε μέχρι το γραφείο γνωστού medium στη Δυτική Αττική. Εμείς προστατεύουμε τα στοιχεία του, αν και το medium δέχεται να βιντεοσκοπηθεί η διαδικασία δεσίματος αλλά και παρασκευής του μαγικού φίλτρου, καθώς όπως υποστηρίζει, τίποτα δεν γίνεται παράνομα. Αφού θέλουμε να επαναφέρουμε κοντά μας το πρόσωπο, πρέπει να έχουμε ένα λεμόνι μικρό, άγουρο, όχι γινωμένο, και να έχουμε μαζί με το λεμόνι και καρφίτσες, είναι ανάλογα με τις συλλαβές του ονόματος, και τώρα που έχουμε και γέμιση σελήνης, να παίρνουμε μία-μία τις καρφίτσες, να τις περνάμε πρώτα από τη φωτιά, να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα. Και όπως έχουμε εδώ το λεμόνι, καρφώνουμε την καρφίτσα στα βλωτά και λέμε «Καρφώνω τη σκέψη της Ελένης, το λογισμό της, την καρδιά της, την καρφώνω την καρδιά της, να σκέφτεται, να διαλογίζεται και να αγαπάει το Γιώργο, καρφώνω τα πόδια της, να είναι πάντα μαζί του, ησυχία και ανάπαυση να μην έχει όταν είναι μακριά του». Καρφώνω τα μάτια της, να βλέπουν με αγάπη πάντα το Γιώργο. Καρφώνω τα χέρια της, να μην μπορούν να αγκαλιάσουν άλλον άνθρωπο, ούτε να αγαπάει κανέναν άλλον εκτός από το Γιώργο. Καρφώνω το μυαλό της, να μην σκέφτεται κανέναν. Αυτό τώρα, έτσι όπως είναι, θα το πάρεις και θα το τυλίξεις σε ένα πράσινο μεταξωτό πανί και θα το βάλεις πάνω στην καρδιά σου, και μετά από 9 μέρες, από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 3 ή στις 7 το απόγευμα, να το ράψεις μέσα στο στρώμα σου. Τώρα, για να είναι πιο δυνατό το δέσιμο, να πάρεις λευκό μόσχο, μαύρο μόσχο που τον έχω βουτήξει σε αίμα δράκου, λευκό και μαύρο, και θα βάλεις και λίγο έλαιο, έλα σε μένα. Βάζεις και το μόσχο το λευκό, το μαύρο το μόσχο που τον έχω βουτήξει σε αίμα δράκου. Θα ανακατέψεις αυτά λίγο. Θα πάρεις ένα-ένα και θα πεις την προσευχή την αλφατέχα. Πάνω στο λιμόνι. Μπίσμιλαχ. Αλ-Ραχίμ. Αλχάμδου. Αλ-Αιλαμίν. Θα αφήσεις τώρα και θα πεις βελόνα στη φλόγα, βελόνα στη φωτιά, τρύπα της τις σκέψεις και την επιθυμία,
πέμπτη να κουλουριαστεί από τον πόνο και να αγωνιά. Η καρδιά της να έρθει πίσω ξανά στο Γιώργο. Αυτό τώρα, εδώ, το βγάλεις από το λιμόνι. Στο τυλίξω εγώ. Δεν θα το πειράξει το λιμόνι αυτό. Αυτό είπαμε, μετά από 9 μέρες στο στρώμα. Θα στο τυλίξω εγώ. Στο αλουμινόχαρτο, εδώ. Και αυτό. Θα το βάλεις. Και αυτό κατά από το στρώμα που κοιμάται, εκείνη. Εκείνο που δεν γνωρίζει το medium είναι ότι ο συνεργάτης μας όχι μόνο δεν θα βάλει το λεμόνι με τις καρφίτσες στο στρώμα του, αλλά θα δώσει για ανάλυση συστατικών σε βιοχημικό εργαστήριο τη δραστική σκόνη επαναφοράς. Έχουν δώσει πάρα πολλά χρήματα. Εξαφανίζονται μετά, δεν σηκώνουν τηλέφωνα κλπ. Ισχύει αυτό. Τους λένε ότι θα έχουν άμεσο αποτέλεσμα πάρα πολύ γρήγορο και πολλοί κόσμος την πατάει κυρίως για αυτό το λόγο. Κυκλοφορούν πάρα πολλά στο χώρο, δυστυχώς. Η Ηλιάνα υποστηρίζει ότι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική και τα αποτελέσματα είναι εγγυημένα. Ανήκει ωστόσο στα medium που δεν υπόσχονται θαύματα. Όσον αφορά το κοκαλάκι της νυχτερίδας, έχει μια πολύ μεγάλη εργασία για να γίνει αυτό. Από μόνο του δεν κάνει κάτι. Συνήθως το πουλάνε έτσι, οπότε δεν πιάνει. Δεν βάζουμε δηλαδή αίματα περιστεριού που ακούγονται και τέτοια πράγματα, δεν ισχύουν αυτά. Σκόνες επαναφοράς δεν ισχύει σε φυλαχτό, είναι εργασία που πρέπει να γίνει και πάλι αν παίρνει δουλειά, έτσι, δεν μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Το medium, αντίθετα με τα όσα πιστεύει η κοινή γνώμη, μας αποκαλύπτει ότι οι άνδρες και όχι μόνο γυναίκες είναι συχνότεροι πελάτες για φίλτρα και φυλαχτά. Τι ζητούν λοιπόν περισσότερο? Τα φυλαχτά για προστασία, αυτά κινούνται περισσότερο, τα οποία μας προφυλάσσουν από γλωσσοφαγιά και οποιαδήποτε αρνητική ενέργεια. Και μετά από αυτά είναι αυτά που είναι για τα ανοίγματα, το άνοιγμα τύχης, επαγγελματικά και συναισθηματικά κυρίως. Όσο για την επαναφορά του αγαπημένου, δεν θέλει κόπο, αλλά τρόπο. Οι σκόνες επαναφοράς, όπως και τα μπουχούρια, είναι αρκετά. Εξαρτάται πάντα από την περίπτωση, πόσο εύκολη ή δύσκολη είναι. Αν μιλάμε για μία νορμάλ περίπτωση, μπορεί και ο άλλος ο ίδιος να κάνει την εργασία, με απλά καψίματα, σκόνες επαναφοράς δηλαδή. Μελετάμε συγκεκριμένα λόγια και τον άνθρωπο που θέλουμε. Πάμε με τις ώρες, πάμε με το φεγγάρι, αναγκαστικά αυτό. Και σε μια δύσκολη περίπτωση θα πρέπει να κάνω εγώ την εργασία, που είναι μία ολόκληρη διαδικασία και αρκετές μέρες. Δηλαδή συνήθως η πιο δύσκολη δουλειά είναι 9 μέρες. Και πάλι η παρασκευή του φίλτρου επαναφοράς γίνεται μπροστά στην κάμερα. Το medium δεν υπόσχεται δέσιμο, αλλά ένα φίλτρο που ο πελάτης απλά θα κάψει σαν θυμίαμα μόνος του. Είναι ένα μπουχούρι αιγυπτιακό αυτό, πολύ ισχυρό υλικό για επαναφορά, για καψίματα. Βάζουμε και μαύρο μόσχο, λίγο μαύρο μόσχο. Και αυτός είναι λευκός μόσχος και αυτό που είναι πάλι ένα άλλο είδους αιγυπτιακού μπουχουριού. Αυτά τα δύο μαζί δηλαδή. Πρέπει να τα πάρει ο πελάτης, να τα ανακατέψει και με οδηγίες, ζυγές ώρες, όταν έχουμε γέμιση φεγγαριού, να αρχίσει να τα καίει με πολύ συγκεκριμένα λόγια. Και σε αυτή την περίπτωση το φίλτρο στάθηκε στο βιοχημικό εργαστήριο. Τα αποτελέσματα της ανάλυσης και των δύο φίλτρων θα τα μάθουμε σε λίγο ζωντανά στο στούντιο. Δεν αποκλείεται να είναι και ενέργεια του ίδιου του διαβόλου, ο οποίος σύμφωνα με τον Απόστολο Παύλο που γράφει στους Κορινθίους, ο διάβολος μπορεί να μετασχηματίζεται σε άγγελο φωτός. Στην αρχαιότητα, οι μάντες φέρεται να είχαν την ικανότητα να κάνουν προβλέψεις διαβάζοντας τα πάντα. Αστραγάλους, φτερά από πουλιά, αλεύρι, νερό, ψωμί.
Οτιδήποτε θα μπορούσε να γίνει μέσω ενόρασης. Στην εποχή μας τα πράγματα έχουν εξελιχθεί και προσαρμοστεί στην τεχνολογία. Έτσι λοιπόν, το διάβασμα μιας φωτογραφίας θα μπορούσε, όπως ισχυρίζονται μερικοί, να δώσει πολύτιμες πληροφορίες για το μέλλον ενός προσώπου ή μιας σχέσης. Ή μήπως όχι. Βρισκόμαστε στο Μαρούσι για να επισκεφτούμε ένα καφενείο όπου οι πελάτες έχουν τη δυνατότητα να συμβουλευτούν την κυρία Σούλα και τους συνεργάτες της προκειμένου να δώσουν απαντήσεις σε ζητήματα που τους απασχολούν. Τέτοια καφενεία είναι πολύ δημοφιλή σε ολόκληρο το λεκανοπέδιο της Αττικής, με πολλά από αυτά να αποτελούν αλυσίδα. Εδώ που ήρθες, Λεωνόρα μου, είναι ένα μαγαζί που δεχόμαστε τον κόσμο και τους λέμε το παρελθόν τους, το παρόν και το μέλλον τους με διάφορες μεθόδους. Συνήθως οι κυρίες ή οι κύριοι που έρχονται, καταρχάς έρχονται και κύριοι ή μόνο κύριοι? Βεβαίως. Τι θέλουν να μάθουν πιο συχνά? Τώρα πια είναι πολύ τα οικονομικά, τα επαγγελματικά. Πιο παρελθόν ήταν πιο πολύ τα αισθηματικά. Όχι ότι τώρα δεν ενδιαφέρονται για τα αισθηματικά, αλλά σαν πρωτεύον έχουν τα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Η κυρία Σούλα όμως είναι γνωστή για το διάβασμα φωτογραφίας. Όταν το άκουσα για πρώτη φορά, έβαλα τα γέλια. Ύστερα όμως αποφασίσαμε να κάνουμε ένα ακόμα πείραμα για να δούμε κατά πόσο μία φωτογραφία μπορεί να διαβαστεί. Πήρα το ομορφότερο πορτρέτο του αδελφού μου. Θα το έδινα στην κυρία Σούλα να το διαβάσει και να μου πει για το μέλλον της σχέσης μας, χωρίς να ξέρει ότι είναι ο αδελφός μου, αλλά πιστεύοντας ότι είναι η σχέση μου. Το πείραμα όμως απέτυχε από τα πρώτα λεπτά. Συγκινητικός ο άτομος. Δεν μου βγαίνει. Ψάχνω, δεν βλέπω συνέστημα. Η κυρία Σούλα, δεν ξέρω πώς, κατάλαβε επιτυχώς πως ο αδελφός μου δεν ήταν ο αγαπητικός μου. Στη συνέχεια δε, για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, βλέποντας τη φωτογραφία, στάθηκε σε χαρακτηριστικά και γεγονότα που όντως αφορούσαν στον αδελφό μου και η κυρία Σούλα σίγουρα δεν μπορούσε να γνωρίζει. Και έχει και ένα κόψιμο πάνω, το παλιό ατύχημα, τι έχει ένα σημάδι. Έχει κάτι. Έχει πολύ τύχη. Έχει μπροστά του ανοίγματα. Να σου πω τι πέρασε τώρα τελευταία. Για πες. Σαν να πέρασε και θέμα υγείας όμως. Πέρασε ιστορία. Μιλάει εύκολα, βγάζει τα προβλήματά του. Γι' αυτό βγαίνει. Όταν έφτασα στο θέμα εδώ στην ομιλία, μου βγαίνει τελείως κλειστός, γι' αυτό την ερώτηση, θα σου πω μετά. Ο αδελφός μου είναι αυτός. Το κατάλαβα. Είδες που σου λέω το ψάχνα για συναισθηματικό, δεν μου βγαίνει, γι' αυτό σου λέω συγγενικό είναι. Και εγώ θέλω, όχι τεμπελιές, θέλω μια φίλη μου η οποία έχει ένα πρόβλημα, θα ήθελα να μου δείξεις αν ξεκαθαρίσει το πρόβλημά της. Εσύ ξέρεις, δεν είναι ανάγκη να σου πω. Θέλω να δω το κάπνισμα που θα κάνεις και πόσο θα το προχωρήσει το τσιγάρο σου. Θέλω αυτή την υπόθεση που σου ζητάω να βγει εις πέρα, σε καλό. Έτσι. Δεν εγκαταλείψαμε την έρευνα εδώ. Συνεχίσαμε κάνοντας επίσκεψη σε ένα από τα πιο γνωστά medium. Στόχος μας ήταν να μάθω αν η σχέση μου με τον νεαρό της φωτογραφίας θα είχε μέλλον. Με τη διαφορά ότι το medium δεν θα γνώριζε ότι ο εικονιζόμενος είναι ο αδελφός μου. Επειδή σκοπός αυτής της εκπομπής δεν είναι το να θίξουμε επαγγελματίες, αλλά να δείξουμε το πώς μπορεί να λειτουργήσει η μυρολατρεία στον ψυχισμό του ανθρώπου, αποφασίσαμε να προστατεύσουμε την ταυτότητα του medium, καθώς και εμείς, για τις ανάγκες του πειράματος, δεν ήμασταν ειλικρινείς εξ αρχής, δίνοντας ανεπαρκείς και ψευδείς πληροφορίες, κάτι που αν αποδεχτούμε και αναγνωρίσουμε το χάρισμα της ενόρασης, θα μπορούσε να προκαλέσει εμπλοκή στον ενορατικό, παγιδεύοντάς τον. Il me passe des éléments, la personne, je la ressens et c'est même pas la peine. Je veux pas travailler, ni que je perde du temps, ni que l'autre perde de l'argent. Η διαδικασία της πρόβλεψης θα ξεκινούσε με τη μέθοδο της αυτόματης γραφής. Το medium θα χρειαζόταν μόνο την ημερομηνία γέννησης του υποτιθέμενου αγαπητικού και τη δική μου. Γνώριζε πολύ καλά πως θα μιλάγαμε για ιδιωτική μου υπόθεση, ωστόσο θέλοντας να προστατεύσει τα στοιχεία μου μπροστά στην κάμερα, το medium αποφάσισε να αναφέρεται σε μένα είτε χρησιμοποιώντας τον όρο κυρία είτε τον όρο Ξανθιά. Αυτός ο κύριος εδώ που βλέπω
Έχει κάτι στενοχώριες, έχει κάτι προβλήματα. Και πάμε τώρα στην κυρία που ενδιαφέρεται. Εγώ θα το πω ευθέως αυτό, βλέπω αντιζηλίες πολλές. Αυτά τα βλέπετε από την αυτόματη... Από την αυτόματη γραφή, ναι. Η φωτογραφία παίζει ρόλο ή θα κάνουμε μετά το διάβασμα της φωτογραφίας? Παίζει ρόλο. Μιλήσω για το χαρακτήρα του ανθρώπου. Για τη σχέση. Για τη σχέση. Αυτό λέγεται εγκρεμές. Το βάζουμε στο μέτωπο και μας μαρτυράει. Αυτό το ζευγάρι αυτή τη στιγμή περνάει μία κρίση. Κάπου συζητάμε, αλλά δεν τα βρίσκουμε σε πολλά πράγματα. Αλλά σιγά σιγά αυτός ο κύριος με όποια τα έχει, ας το πούμε, σιγά σιγά θα ενωθεί μαζί της και πραγματικά τα πράγματα θα πάνε πάρα πολύ καλά που δεν θα το περιμένει. Θα ενωθεί και θα πάνε πάρα πολύ καλά που δεν θα το περιμένει, αλλά θέλει λίγο υπομονή. Οκ. Από πού κάνει υπομονή? Από σένα. Θέλει υπομονή. Γιατί επειδή είναι τοξότης, ξεφεύγει από πολλά πραγματάκια. Φεύγω. Τελείω. Όχι, εννοώ φεύγω, τοξότης. Εδώ γίνεται τα πράγματα όπως τα θέλει, θα έχει και ένα έσω τέλος. Η σχέση. Ρωτάμε ό,τι άλλο θέλεις. Θα σας αποκαλύψω βασικά κάτι και θέλω να με βοηθήσετε. Αλλά είμαι παντρεμένη. Καλά, το κατάλαβα. Αυτό δεν είναι ανάγκη να μου το πεις. Αφού σου είπα, θα ξεπεράσει κάτι εμπόδια. Είπα, θα ξεπεράσει κάτι εμπόδια. Θα τα ξεπεράσει και θα πάνε στη θέση του, όπως το είπα. Αλλά δεν ήθελα να το πω και στη φόρα. Να μην χωρίσω. Να μην χωρίσω. Εσύ όχι. Όχι, γιατί θα έχετε αναλαμπές μεταξύ σας. Αυτές οι αναλαμπές, μία θα είναι καλές και μία άσχημες. Αλλά αν κάνεις μια υπομονή, το κέρδισες. Ότι υπάρχει αγάπη, υπάρχει. Ότι υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει. Και κάνω και το χέρι μου έτσι γιατί είναι δυνατό το πράγμα. Δεν το έχει πιάσει καλά η γυναίκα αυτή. Από εκεί και μετά τι θέλει? Θέλει, θα το πω εγώ έτσι, λίγο μαλαγανιά. Πάρα πολλές φορές για αυτόν τον άνθρωπο εδώ στενοχωριέται πολύ και πικραίνεται και μπορώ να πω ότι έρχεται στιγμές που μαλώνουν και βάζει τα παπούτσια του να πάει να τη βρει. Να το παπούτσι. Να πάει να τη βρει, αλλά μέσα του όμως είναι χάλια. Υπάρχουν λόγια, καυγάδες. Έχει φύγει από το σπίτι. Είναι έτοιμος να φύγει από το σπίτι και θα φύγει. Μόλις τελείωσε η αυτόματη γραφή, περάσαμε στο διάβασμα της φωτογραφίας. Πριν προχωρήσει σε οποιοδήποτε βήμα του, το σκέπτεται. Και είναι άνθρωπος που του αρέσει να ανεβαίνει στη ζωή του. Και αυτό το έχει. Άλλο. Η διαδικασία συνεχίστηκε και με χαρτί. Ευχές. Είναι επιθυμία σου. Το δρόμο της κυρίας κοιτάζει, το κρεβάτι της. Αυτός περνάει μια πολύ μεγάλη στενοχώρια. Εδώ θα πισωπατήσει μια ξανθιά γυναίκα. Το μέρος της κοπέλας κοιτάζει, το φτασμένο της το θέλει. Υπάρχουν τώρα κάτι τσιγκρούμπισματα μεταξύ, αλλά αυτά θα σε βοηθήσουν όμως και δύο άτομα, θα βοηθήσουν. Αυτή η μελαχρινή παίρνει μια μεγάλη στενοχώρια. Είναι μελαχρινή. Ναι, παίρνει μια μεγάλη στενοχώρια, μελαχρινή. Ναι. Από αυτό. Ναι, παίρνει μια μεγάλη στενοχώρια, γιατί κάτι δεν πάνε καλά. Αυτός κρατάει το μέρος της κοπέλας, την καρδιά της, το φτασμένο της, φοβάται κιόλας να μην φύγει από κοντά του και τα φτιάξει με κάποιον άλλον.
Αυτή η μελαχρινή προσπαθεί όσο μπορεί τα πράγματα να τα μαλακώσει, αλλά δεν θα γίνει τίποτα, αυτό το υπογράφω, γιατί ξέρει ότι το μυαλό του, η σκέψη του, η καρδιά του είναι προς την Ξανθιά, τη γυναίκα, και το καταλαβαίνει πάρα πολύ. Όμως, μέσα της υπάρχει ένα μίσος. Μία μελαχρινή είναι θανατωμένη από στενοχώρια. Πολύ θανατωμένη από στενοχώρια, και το υπογράφω αυτό το πράγμα. Μεγάλη στενοχώρια. Και η χαρά θα πάει προς την Ξανθιά. Η Ξανθιά θα τελειώσει, αλλά θα τελειώσει με μεγάλη δυσκολία και με στενοχώριες. Βέβαια, το μέρος της κρατάει. Τώρα υπάρχει μία μικροαπομάκρυση, αλλά αυτό πάλι θα δεθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτή η μελαχρινή θέλει να πάει την πιάσει στην Ξανθιά, να μιλήσει. Αλλά δεν της είναι πολύ εύκολο. Έχει γίνει. Ξέρει. Θα πάρει δρόμο, θα φύγει. Η μελαχρινή, με μεγάλη στενοχώρια. Θα έρθει η στιγμή που θα ενωθούν τα σπίτια τους. Θα ενωθούν τα σπίτια τους. Αυτός ζηλεύει φοβερά. Εσύ θα πάρεις μια χαρά από δύο ανθρώπους. Για το τέλος, το medium άφησε τον Γκέκο. Ένα κουκλάκι που από τον τρόπο που καπνίζει το τσιγάρο μπορεί να σου πει το αν θα πραγματοποιηθεί ή όχι μια ευχή σου. Αυτός ονομάζεται Εκέκος, ο οποίος έχει έρθει από τη Βραζιλία. Αυτό τον Εκέκο τον έχω γούρει στο γραφείο μου και στον εαυτό μου φυσικά. Όταν ένας πελάτης μου δυσκολεύεται από κάτι και θέλει να μάθει, ανάβουμε το τσιγαράκι και βλέπουμε πώς πάει ο καπνός και δίνουμε τις εξηγήσεις. Εκέκο, σε παρακαλώ, ό,τι ευχή έβαλε η κυρία, θα ήθελα να την πραγματοποιήσεις. Ναι, να την πραγματοποιήσεις, να την βγάλεις εις πέρα και μην κάθεσαι τεμπέλικα και καπνίζεις τεμπέλικα. Όταν του μιλάς, σε κοιτάει και στα μάτια, το ξέρεις, θα ανοίγει τα μάτια του. Η ευχή σου, Ελεονόρα, θα πάει και καλά και λιγάκι θα έχει λοξοδρομήματα. Δηλαδή εκεί που θα είναι ο ήλιος θα φυσάει ο άνεμος. Ο Κέκος δεν ήθελε να συνεργαστεί. Ο καπνός του τσιγάρου δεν μας έδινε το αποτέλεσμα που θέλαμε και έτσι το medium τον αντικατέστησε από τον πιο δραστήριο αναπληρωματικό του. Κέκο, θέλω, όχι τεμπελιές. Θέλω μια φίλη μου η οποία έχει ένα πρόβλημα, θα ήθελα να μου δείξεις αν ξεκαθαρίσει το πρόβλημά της. Εσύ ξέρεις, δεν είναι ανάγκη να σου πω. Θέλω να δω το κάπνισμα που θα κάνεις και πόσο θα το προχωρήσει το τσιγάρο σου. Θέλω αυτή την υπόθεση που σου ζητάω να βγει εις πέρα, σε καλό. Έτσι. Δεν δούμε τώρα πώς θα πάει. Το κερί είδες μετά, δεν πρέπει να το κάνω. Κουντελά μου πάρε εδώ πέρα πρέπει. Πώς το βλέπετε? Δεν πάει, μια χαρά πάει. Δεν γίνεται σαν και τα άλλο. Ήτανε το κερί που μας τα έκανε αυτά, μην υπάρχει απογοήτευση. Και μιας και τα μοιραζόμαστε όλα, θα σας αποκαλύψω και την ευχή που ζήτησα από τον Γκέκο. Ο Θεός να μας ελεήσει. Η ώρα είναι περασμένη. Ο Ποσειδώνας, σύμφωνα με τις προβλέψεις της ημέρας, κάνει τετράγωνο με την Αφροδίτη, που σημαίνει πως δεν μας βοηθάει να νουρευτούμε. Εμείς σας ευχόμαστε ωστόσο να πάτε κόντρα στις πλανητικές τάσεις και να έχετε όνειρα γλυκά. Αν πάλι θέλετε να μείνετε ξύπνοι και να επεξεργαστείτε όλα όσα ακούσατε, να ξέρετε πως ο Ερμής κάνει εξάγωνο με τον Άρη, μια όψη που ενισχύει τα φίλτρα του μυαλού και βρίσκει απαντήσεις σε ό,τι σας απασχολεί. Και αν δεν τα καταφέρετε, ίσως ένα ταρό να σας δώσει τη λύση.
Αμέσως μετά το hashtag έρχεται το hashtag live. Οι δικές σας αντιδράσεις, η δική σας συμμετοχή, ζωντανά με την Ελεονόρα Μελέτη. Καλησπέρα σας. Καλά μαντέψατε. Είστε στο hashtag live και απόψε κάνουμε hashtag στη λέξη μυρολατρεία. Χαίρομαι που είστε και σήμερα κοντά μας και που είμαστε και εμείς κοντά σας για να συζητήσουμε παρέα με τους καλεσμένους μας όλα αυτά τα ωραία που είδατε, τα μυστήρια, με τα ερωτηματικά που δημιουργούνται, με τις απορίες που σίγουρα θα έχετε, με μένα να αναρωτιέμαι πού βρέθηκε το αίμα δράκου. Θα μας τα εξηγήσουν αμέσως σε λίγο οι καλεσμένοι μας. Θέλω να σας πω ότι οι αντιδράσεις σας και αυτή τη φορά... Με συγχωρείτε. Θέλω να σας πω ότι και αυτή τη φορά οι αντιδράσεις στα social media είναι ιδιαίτερα έτσι έντονες, τόσο στο Facebook όσο και στο Twitter, όπου εμείς σας περιμένουμε. Σας περιμένουμε να δεχτούμε τα ερωτήματά σας, τις απορίες σας, τα σχόλιά σας. Να σας θυμίσουμε τις διευθύνσεις μας. Για το Twitter η διεύθυνσή μας είναι παπάκι hashtag ETV, αλλά και στο Facebook επίσης μπορείτε να μπείτε στη σελίδα μας facebook.com κάθετος hashtag ETV. Τα τηλέφωνα επικοινωνίας τα βλέπετε επίσης στους δέκτες σας, ενώ από σήμερα θα έχουμε και έναν άλλο τρόπο επικοινωνίας που δεν είναι άλλος από τα MMS. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν είσαστε SMS, σωστά. Σε περίπτωση λοιπόν που δεν είσαστε λάτρες της τεχνολογίας, μπορείτε απλά να στείλετε ένα μηνυματάκι. Ο τρόπος είναι πολύ απλός. Θα γράψετε ΕΜΗ, θα αφήσετε ένα κενό, θα γράψετε το μήνυμά σας και θα κάνετε αποστολή στο 54777. Μπορείτε να μας γράψετε το οτιδήποτε, εμείς θα το διαβάσουμε, θα διαβάσουμε τις ερωτήσεις και θα τις απαντάμε. Θέλω να σας πω για τις τρεις πρώτες αντιδράσεις. Ποια ήταν εκείνα τα θέματα μάλλον που είδατε στο hashtag και κέντρισαν περισσότερο το ενδιαφέρον. Θα ξεκινήσουμε με τον Γκέκο. Ο Κέκος, ο οποίος έχει γίνει και ο μασκότ εδώ στην εκπομπή μας το τελευταίο διάστημα. Ο Κέκος είναι αυτό το μικρό μαγικό κουκλάκι το οποίο καπνίζει και ανάλογα με το πώς φουμάρει τον καπνό μπορεί να μας πει ή όχι το εάν θα εκπληρωθεί μια ευχή μας. Όπως είδατε εσείς, η ευχή που έκανα εγώ θα πάει και καλά και κακά, δηλαδή εκεί που έχει ήλιο θα φυσάει ο άνεμος. Επίσης, το διάβασμα της φωτογραφίας. Θα καταλάβατε, ήταν σαφές ούτως ή άλλως στο ρεπορτάζ, ότι επέλεξα να πάω τον αδελφό μου για διάβασμα. Ακούγεται περίεργα, αλλά ήθελα να μάθω εάν η σχέση μας, υποτίθεται ότι ο αδελφός μου παρουσιάστηκε ως αγαπημένος μου, θα είχε καλή εξέλιξη στο μέλλον. Θα δούμε επίσης γιατί δείχνουν και οι αναλύσεις για τα δύο φίλτρα επαναφοράς. Είδαμε δύο διαδικασίες επαναφοράς ή δεσίματος, όπως αλλιώς λέγεται. Είχαμε τα, αν θέλετε, συστατικά στη διάθεσή μας. Εμείς τα πήγαμε σε ένα χημικό εργαστήριο για να τους κάνουμε ανάλυση, να δούμε από τι αποτελούνται αυτά τα φίλτρα και σε λίγο θα έχουμε εδώ τα αποτελέσματα. Μάλλον τα έχουμε εδώ τα αποτελέσματα, τουλάχιστον να μην τα φέρει ακόμα. Πολύ ωραία, τα πάρουμε στη συνέχεια. Θέλω όμως στο σημείο αυτό να υποδεχτούμε τους καλεσμένους μας και θα ξεκινήσω με μια πολύ αγαπημένη δική μου κυρία, η οποία έχει μυστήριο και σαγίνη, αλλά και γνώσεις πολλές. Γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια και η αλήθεια είναι ότι σας έχω συμβουλευτεί πολλές φορές έτσι, για διάφορα γυναικεία μυστικά. Η κυρία Μάρα Μεϊμαρίδη, θα σας πω και τον τίτλο, ανθρωπολόγος, διδάκτορ ιατρικής σχολής Πανεπιστημίου Αθηνών και συγγραφέας. Έχετε γράψει ένα από τα πιο αγαπημένα βιβλία. Τις μάγισσες της Ακριβώς, έχει γίνει, δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές best seller το βιβλίο αυτό. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Και σε ένα πολύ ωραίο θέμα και πολύ δύσκολο θέμα. Δύσκολο θέμα. Θα σας πω το εξής. Και εμείς λιγάκι δυσκολευτήκαμε να δούμε πώς θα κρατήσουμε τις ισορροπίες, διότι είμαι σίγουρη, θα συμφωνήσετε όλοι εδώ στην παρέα, ότι ανάμεσα σε πολλούς θα υπάρχουν και κάποιοι που ενδεχομένως έχουν και κάποιο χάρισμα που θα μπορούσε να βοηθήσει. Ναι, αλλά από τα 100 πράγματα που ακούς θα πρέπει να πάρεις ένα σουρωτήρι, να ξεσκαρτάρεις τα 99, γιατί η μαγεία δεν είναι αυτό, αυτό είναι το καρκατσουλιό της μαγείας. Η μαγεία είναι φιλοσοφία και είναι πολύ βαθύ πράγμα και πολύ δύσκολο να το κατανοήσεις.
Θα επιστρέψω και πάλι σε εσάς, να υποδεχτούμε μια επίσης πολύ αγαπημένη δική μου φίλη, την Χριστίνα Λουκά, αστρολόγο ψυχολόγο. Μας έρχεσαι από την πανέμορφη την Κύπρο που την αγαπώ πολύ και το ξέρεις, φιλούθια και όλα, γιατί μας παρακολουθείτε και στην Κύπρο. Και ευχαριστούμε, Χριστίνα μου, που ήσουν εδώ. Εγώ, χαρά μου που είμαι εδώ. Νομίζω ότι το θέμα που έχεις διαλέξει είναι από τα πλέον δύσκολα. Είναι τόσο βαθιά ριζωμένο μέσα μας, που πολλές φορές εμείς είμαστε πιο επικίνδυνοι από αυτούς που πάμε να δούμε. Εμείς όταν... Εμείς οι πελάτες. Γιατί αν οποιοσδήποτε, Ελεονόρα, δοκίμαζε αυτόν που πάει να συμβουλευτεί ή ανέλυε ποιον πάει να συμβουλευτεί, η πρώτη ερώτηση που θα έκανε στον εαυτό του είναι ότι, ας πούμε, στο θέμα της επαναφοράς, γιατί αυτές οι κυρίες κατά το πλείστον είναι χωρισμένες, έχουν τα παιδιά τους χωρισμένα, γιατί δεν φέραν τους συζύγους τους, τους γαμπρούς τους, τις νύφες τους πίσω, αφού υπάρχει υποτίθεται το χάρισμα. Άρα και εμείς θέλουμε να μας κοροϊδέψουν τα πρόσωπα και τα πράγματα. Θα μας βοηθήσει να απαντήσουμε στο ερώτημα αν τελικά θέλουμε να μας κοροϊδεύουν ή όχι. Η κυρία Μαργαρίτα Ζωγράφου, ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια, διδάκτορα Πανεπιστημίου Αθηνών. Και πολύ νέα και πολύ όμορφη. Και σας ευχαριστούμε που είστε κοντά μας. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Υπέροχο το θέμα, πολύ ενδιαφέρον, με αρκετά σημεία που μπορούμε να τονίσουμε, που αφορούν τον άνθρωπο, τη σκέψη του. Το πώς βλέπει τα πράγματα. Θα δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί στην περίπτωση των πελατών. Έτσι. Τι μπορεί να οθήσει έναν άνθρωπο. Ακριβώς. Να προβεί σε μια διαδικασία ανάγκης να προβλέψει το μέλλον. Εν πάση περιπτώσει, να μάθει πράγματα για το πώς θα εξελιχθεί η ζωή του. Ένας και μοναδικός άντρας σήμερα στην παρέα μας, αλλά σίγουρα θα φροντίσουμε να τον έχουμε στα όπα-όπα. Τον κύριο Κωνσταντίνο Καλαχάνη, διδάκτορο Φιλοσοφίας Πανεπιστημίου Αθηνών και επιστημονικό συνεργάτη στο Τμήμα Φυσικής Πανεπιστημίου Αθηνών. Ευχαριστώ θερμά που με καλέσατε. Εμείς ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε. Είναι άλλωστε ένα θέμα το οποίο απασχολεί τον άνθρωπο από την αρχαιότητα. Τι θα συμβεί στο μέλλον. Και σίγουρα δεν υπάρχει ένας άνθρωπος που στη ζωή του μία φορά δεν το έχει σκεφτεί. Και είναι ένα θέμα το οποίο μας εξητάρει όλους. Είναι στη φύση μας. Το θέμα είναι μέχρι που θα το αφήσουμε, ας πούμε, να επέμβει στη ζωή μας και στην καθημερινότητα. Και ποια είναι τα όρια μας. Το σημαντικότερο απ' όλα. Θα μου επιτρέψετε να σηκωθώ, γιατί θέλω να πάρω από τον Παναγιώτη τις δύο φακέλους μας. Το φάκελο, παρακαλώ. Εδώ έχουμε τα αποτελέσματα, έτσι. Τα αποτελέσματα για εσάς που μπαίνετε τώρα στην παρέα μας, να πούμε ότι στο hashtag είδαμε την διαδικασία επαναφοράς ή δεσίματος ενός συντρόφου μέσω 2 μαγικών φίλτρων. Θα δούμε τα αποτελέσματα, γιατί εμείς αυτά τα 2 φίλτρα τα πήγαμε σε ένα βιοχημικό εργαστήριο και θα πάρω τον φάκελο 1 για να δούμε τι περιείχαν το φίλτρο στην περίπτωση την πρώτη, του δεσίματος της Ελένης που θα πρέπει να αγαπάει συνεχώς και μόνο τον Γιώργο, όπου μέσα το μείγμα πρέπει να είχε και αίμα δράκου. Κυρία Μεϊμαρίδη, θα διαβάσω τι είναι όλα αυτά, αλλά θέλω να μου πείτε πού βρίσκουμε το δράκο για να πάμε το αίμα. Θα σου πω. Είναι γνωστό ποιο είναι το αίμα δράκου. Όλες αυτές οι παλιές μάγισσες, τέλος πάντων, που θέλουν να κρατήσουν μυστικές τις συνταγές τους, κωδικοποιούσαν τα ονόματα. Φυσικά δράκος δεν υπάρχει. Το αίμα δράκου είναι η ντομάτα. Η ντομάτα? Yes. Και εγώ νόμιζα ότι ζούμε λιγάκι από Game of Thrones. Λοιπόν, μου το γκρεμίσατε το όνειρο, κύριε Μεϊμαρίδη μου, πολύ γρήγορα. Θα πάω λιγάκι στην ανάλυση, στη σύσταση δηλαδή του δείγματος, σύμφωνα με τις αναλύσεις που έχουν έρθει από το βιοχημικό εργαστήριο. Το μείγμα λοιπόν στην πρώτη περίπτωση αποτελείται από γλουτολίνη, μεθυλοκυταρίνη, κυταρίνη, διαυγής εξόδης γέλη, γαλακτοματοποιητή, κακάο, χρώμα, ίχνη πούδρας, βενζίνη, έλαιο παραφίνης, αιθιλική αλκοόλη και πυκνοτικά μέσα. Στο συμπέρασμα ανάλυσης του δείγματος, το δείγμα με αριθμό τάδε περιέχει τοξικές, μη τοξικές ουσίες, χρησιμοποιείται με μια ποικιλία εμπορικών ονομάτων και ως πυκνοτικό μέσο και γαλακτοματοποιητής, τροφίμων και καλλιτικών προϊόντων, ως κατασκευαστική κόλλα, βαφή και φαρμακευτική ουσία σε σκευάσματα αντιμετώπισης δυσκολιότητας. Δηλαδή, να ρωτήσω κάτι. Πιθανότερο ήταν να πάει τουαλέτα ο άνθρωπος παρά να φέρει πίσω την Ελένη. Σύμφωνα με τα συμπεράσματα του εργαστηρίου. Αυτό λοιπόν είναι το φίλτρο της πρώτης περίπτωσης. Δεν τη βλέπω, Γιώργο, να γυρίζει την Ελένη. Θα πρέπει να σκεφτείς κάτι άλλο. Θα πάμε τώρα στο δεύτερο φάκελο. Είναι το φάκελο με το φίλτρο, αν θέλετε, που μας παρουσίασε η μελλοντολόγος Ηλιάνα, που ωστόσο εκείνη ήταν ξεκάθαρα από την αρχή. Δεν υπόσχεται θαύματα, δεν τάζει επιστροφές, δεν.
Παρ' όλα αυτά όμως να δούμε τι περιείχε. Παναγία μου. Τα έχει και στα λατινικά. Σύνθεση. Liquidambar orientalis της οικογένειας Χαμαμεντιγελακέ, πλατανίδες, λικινδάμβαρης ή υγράμβαρης ή ζητιά, αρωματικό έλαιος, ανταλόξυλο, σαφράν κρόκος, σεΐνες, λευκός μόσχος, μαύρος μόσχος, ίχνη τσαγιού και βενζόη. Οι φοιτητές της φαρμακευτικής, πώς θυμούνται όλα αυτά τα ονόματα. Τα έχουν σε σκονάκι. Παναγία μου. Θα πάμε και στα συμπεράσματα. Το δήμα με αριθμό τάδε περιέχει μη τοξικές ουσίες, λεπτή ξυλώδης φλούδα δένδρου της οικογένειας πλατανίδες, λικιδάμβαρη, υγράμβαρη ή ζητιά, άρωμα σε μορφή ελαίου, σανταλόξυλο, σαφράν κρόκο σεΐνες, λευκό και μαύρο μόσχο που χρησιμοποιείται ως λιβάνι, ίχνη τσαγιού και βενζόη. Εδώ δεν μου φαίνεται κάτι περίεργο. Ψιλοεθέριο και ψιλοαιγυπτιακό μου βγάζει. Έτσι, αυτό υποτίθεται το κες, σαν πώς το λένε αυτό, σαν θυμίαμα. Και υποτίθεται ότι επιστρέφει ο πρωί. Η μαγεία χρησιμοποιεί πάρα πολλά θυμιάματα. Μαγεία είναι αυτό, κυρία Μημαρίδη. Πολλά θυμιάματα. Ο σκοπός του θυμιάματος είναι να σε βάλει, σαν ζώα, σαν οργανισμοί. Είμαστε πάρα πολύ ευαίσθητοι στις μυρωδιές. Και το θυμίαμα σε κάνει να αισθάνεσαι μια διαφορετική εφορία, επιθεία. Η επιθεία κάπνιζε, της βάζανε φύλλα δάφνης, τα καίγανε. Έχεις κάψει ποτέ φύλλο δάφνης? Μυρίζει σαν ναρκωτικό, είναι φοβερό. Και έμπαινε σε μια... Ο εγκέφαλος παίρνει την ουσία και η μυρωδιά σε κάνει να μπαίνεις σε διάφορες σκέψεις και πιο βαθιά. Εγώ αναρωτιέμαι λοιπόν, με τα μυθιάματα αυτά, ποιος μπαίνει στη διαδικασία? Εσύ που το μυρίζεις? Ο παπάς που έρχεται με το λιβανιστήρι, σε θυμιάζει. Ο πρώην πώς γυρίζει, θέλω να μάθω. Ο πρώτος. Ο πρώην. Ο πρώην γυρίζει όμως. Θα σου πω πώς. Μα εγώ το μυρίζω. Θα σου πω. Εσύ το μυρίζεις. Ναι, ο πρώην πώς έρχεται? Γιατί εσύ αλλάζεις. Επειδή το μυρίζω. Εσύ αλλάζεις. Εσύ μπαίνεις σε μια διαδικασία. Έτσι, επιθυμείς τον πρώην. Ξεκινάμε από εκεί. Εγώ θέλω τον Γιάννη τον Κώστα, το Μίτσο. Θέλω τον Μίτσο πίσω. Ο Μίτσος έχει φύγει γιατί κάτι του ξύνησε στη σχέση. Επειδή εγώ ήμουνα έτσι. Και δεν του έκανα το Μίτσο και έφυγε. Όταν μπαίνω στη διαδικασία, συγκεντρώνομαι στο Μίτσο απάνω. Και με τη βοήθεια, οτιδήποτε θες, του λεμονιού, του αυτό, κάνω μία τελετή. Αυτή η τελετή ενδυναμώνει το δικό μου συνείδητο, εμένα. Και όταν πάρω το Μίτσο τηλέφωνο, θα με ακούσει διαφορετική. Ωραία. Εγώ θέλω να δείτε τη διαδικασία και να μου πείτε, εάν εγώ πάρω τον πρώην τηλέφωνο, μετά από αυτή τη διαδικασία, αν θα με ακούσει διαφορετική. Θέλω να το δείτε. Ποια διαδικασία? Αυτή. Αφού θέλουμε να επαναφέρουμε κοντά μας το πρόσωπο, πρέπει να έχουμε ένα λεμόνι μικρό, άγουρο, όχι γινωμένο, και να έχουμε μαζί με το λεμόνι και καρφίτσες, είναι ανάλογα με τις συλλαβές του ονόματος. Και τώρα που έχουμε και γέμιση σελήνης, να παίρνουμε μία-μία τις καρφίτσες, να τις περνάμε πρώτα από τη φωτιά, να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα, να καΐσα την καρφίτσα. Και όπως έχουμε εδώ το λεμόνι, καρφώνουμε την καρφίτσα στα βρωτά και λέμε, καρφώνω τη σκέψη της Ελένης, το λογισμό της, την καρδιά της, την καρφώνω την καρδιά της, να σκέφτεται, να διαλογίζεται και να αγαπάει το Γιώργο, καρφώνω τα πόδια της, να είναι πάντα μαζί του, ησυχία και ανάπαυση να μην έχει όταν είναι μακριά του. Καρφώνω τα μάτια της, να βλέπουν με αγάπη πάντα το Γιώργο. Καρφώνω τα χέρια της, να μην μπορούν να αγκαλιάσουν άλλον άνθρωπο, ούτε να αγαπάει κανέναν άλλον εκτός από το Γιώργο. Καρφώνω το μυαλό της, να μην σκέφτεται κανέναν.
Αυτό τώρα, έτσι όπως είναι, θα το πάρεις και θα το τυλίξεις σε ένα πράσινο μεταξωτό πανί. Θα το βάλεις πάνω στην καρδιά σου και μετά από 9 μέρες, από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 3 ή στις 7 το απόγευμα, να το ράψεις μέσα στο στρώμα σου. Τώρα, για να είναι πιο δυνατό το δέσιμο, να πάρεις λευκό μόσχο, μαύρο μόσχο που τον έχω βουτήξει σε αίμα δράκου. Σε ντομάτα δηλαδή. Έτσι. Γιατί ακούγεται λιγάκι επιβλητικό. Νιώθεις ότι ο άλλος έχει κάνει προσπάθεια για να το φτιάξει. Υπάρχει ένας μεγάλος κατάλογος από αυτά τα αίματα δράκου, το μάτι του αηδονιού κτλ. Τα οποία φυσικά δεν είναι το μάτι του αηδονιού. Κοκαλάκια νυχτερίδας και όλα αυτά. Κοκαλάκια νυχτερίδας είναι όντως κοκαλάκια νυχτερίδες. Στάχτη περιστεριού, γιατί κατά τη διάρκεια της έρευνας διαβάσαμε και αυτά. Ξέρεις πώς μαζεύουν τις νυχτερίδες? Δεν ξέρω. Τα κάναμε στο χωριό μικρά, παίζαμε αυτό. Παίρναμε λοιπόν μέσα στο κοτέτσι, παίρναμε ένα ξύλο και το τρίβαμε με σκόρδο. Και αφήναμε ένα παραθυράκι ανοιχτό. Και μπαίνανε λοιπόν όλες τις νυχτερίδες μέσα. Και το πρωί τις βλέπαμε εκεί να γυρνάνε. Τις τραβάει το σκόρδο. Τις τραβάει το σκόρδο. Αλλά άλλο ο πρώην θα τραβηχτεί από όλα αυτά. Δηλαδή θέλω να πω ότι για να φτάσει κάποιος στο σημείο να θέλει να επιστρέψει ο πρώην του κάνοντας αυτές τις διαδικασίες, θα μου επιτρέψετε, κάτι δεν πρέπει να πηγαίνει καλά μέσα του, έτσι δεν είναι? Καταρχήν το θέλει διακαώς να γυρίσει ο πρώην. Και εγώ θα ήθελα πολλά πράγματα, αλλά δεν κάνω αυτά. Σκέψου το εξής. Με αυτή τη διαδικασία, έως αυτό το πράγμα, τι νιώθει η Ελένη εκείνη την ώρα? Ελένη δεν είπε, Ελένη. Τι νιώθει η Ελένη? Η Ελένη υποτίθεται ότι δένεται εκείνη τη στιγμή. Η Ελένη νιώθει ότι εγώ το Μίτσο τον έχω στην τσέπη. Εγώ θα κερδίσω το Μίτσο. Την επόμενη φορά που θα έρθει σε επαφή με το Μίτσο, είτε τηλεφωνήσει, είτε τον συναντήσει, η Ελένη θα μυρίζει και θα νιώθει στο Μίτσο διαφορετικά. Και ο Μίτσος θα αντιδράσει. Θα πει, ας πούμε, μέσα... Η Ελένη λοιπόν, γιατί δεν πάει σε έναν ψυχολόγο να τονώσει την αυτοπεποίθησή της, να γίνει γυναικάρα, να βγει με αέρα έξω και αν δεν καλέσει πίσω τον πρώην να βρει τον επόμενο? Γιατί καλός ο παλιός, αλλά και ο νέος είναι ωραίος. Λοιπόν, εμένα το χόμπι μου είναι να λέω τα χαρτιά. Αυτό το ξέρεις. Εδώ και 40 χρόνια λέω τα χαρτιά. Στην ουσία, το χαρτί, από παλιά, από τότε δηλαδή που είχε εφευρεθεί και το λέγανε, είναι μια ψυχανάλυση. Είναι η γυναικεία ψυχανάλυση. Πιο πολλές γυναίκες είναι. Οι άντρες για να κάνουν ψυχανάλυση πάνε στο ποδόσφαιρο και βρίζουν και φωνάζουν και βαράνε τα γκολ και στις ομάδες. Τα κορίτσια έρχονται στο χαρτί και στην ουσία είναι μια ψυχανάλυση. Κυρία Ζωγράφου, λοιπόν. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, με το που ένα άτομο φτάσει στο σημείο να επισκεφτεί μία χαρτορίχτρα, κάποιον καφεμάντι ή οποιονδήποτε μάντι, αμέσως εκφράζει το πρόβλημά του. Εκείνη τη στιγμή που πηγαίνει στο άτομο αυτό, στοιχειοθετείται και το πρόβλημα. Διατυπώνεται το πλαίσιο του προβλήματος. Δηλαδή, ο συγκεκριμένος κύριος είχε επιθυμία να έχει τη συγκεκριμένη γυναίκα. Το πρόβλημα λοιπόν, το πρόβλημα τέθηκε, είναι αυτό. Τώρα. Βέβαια, στη συγκεκριμένη περίπτωση να πούμε ότι απλά πρόκειται για ένα συνεργάτη, ναι, ο οποίος πήγε εικονικά και εικονικά έδεσε μία Ελένη. Έτσι δεν έχει γίνει κάτι στα... Απλά έδωσε στο medium, στον καφεμάντι, στον χαρτομάντι, ένα πρόβλημα. Το πρόβλημά του, εξωτερήκευσε δηλαδή το πρόβλημά του. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Τώρα, το γιατί το κάνει έχει διάφορες αιτιολογίες. Η πρώτη από αυτές είναι η ανασφάλεια. Νιώθει ανασφαλής με τον τρόπο που θα χειριστεί ο ίδιος το πρόβλημα, βγάζει τον εαυτό του έξω από αυτή τη διαδικασία και αποδίδει τον έλεγχο σε ένα άλλο άτομο το οποίο θεωρεί ισχυρότερό του. Θεωρεί ότι μπορεί να τα καταφέρει. Εδώ μια ερώτηση θέλω να κάνω στον κύριο Καλαχάνη. Εσείς γνωρίζετε πολύ καλά το πώς έχουν λειτουργήσει και τα πράγματα στην αρχαιότητα, γιατί είστε διδάκτορ φιλοσοφίας. Οι Έλληνες μάντες της αρχαιότητας έχουν αποτελέσει παράδειγμα στην παγκόσμια ιστορία, έτσι, αλίμον, αν μη τι άλλο. Ο τρόπος μάλλον που η μαντεία, αν θέλετε, και η ανάγκη για πρόβλεψη χρησιμοποιείται και εκτελείται σήμερα από κάποιους, δεν θέτει σε αμφισβήτηση και τις μορφές της αρχαιότητος. Δηλαδή, εγώ όταν άρχισα να κάνω την έρευνα αυτή, κύριε Καλαχάνη, και είδα ότι στην αρχαία Ελλάδα διαβάζανε αστραγάλους, διαβάζανε το πέταγμα του πουλιού, το λέπι του ψαριού, τον κόκο από το κρυθάρι,
Κάπου είπα δεν μπορεί. Δηλαδή, δεν μπορεί. Δεν γίνεται να ήταν οι αρχαίοι πραγματικά θεοί και μάντης και σήμερα να τα περιγελάμε αυτά τα πράγματα. Η αλήθεια πρέπει να είναι κάπου στη μέση. Θα πρέπει να υπήρχε και μια δόση υπερβολής και στην αρχαιότητα, προφανώς. Επειδή η δυσιδαιμονία ήταν και είναι στη φύση του ανθρώπου. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Ο ίδιος λαός είμαστε, η φύση του ανθρώπου είναι ίδια. Δεν πρόκειται να αλλάξει αυτό όσα χρόνια και να περάσουν. Τι συμβαίνει όμως, ακόμη και στην αρχαιότητα, οι μάντης, πέρα από κάποιοι ίσως είχαν κάποιες ικανότητες που υπερβαίνουν αυτό το οποίο νομίζουμε εμείς σήμερα, χρησιμοποιούσαν και κοινή λογική. Δηλαδή, όταν μια πόλη έστελνε στους Δελφούς έναν απεσταλμένο για να πάρει ένα χρησμό, το μαντί των Δελφών, πέρα από το καθαρά ιερατικό καθήκον το οποίο είχε, ήταν και ένα κέντρο πληροφοριών. Ήταν πολιτικό κέντρο με πάρα πολλά χρήματα, έδινε και χρησμούς κατευθυνόμενους, οι οποίοι ήταν κάμια φορά και κοινή λογική. Όταν είχαν οι αρχαίοι Αθηναίοι χρησμό για τα ξύλινα τείχη, τα οποία θα σώσουν την πόλη από τους Πέρσες. Τα οποία ξύλινα τείχη ήταν τα καράβια. Και έγινε μετά η ναυμαχία της Σαλαμίνας με τα γνωστά αποτελέσματα. Υπήρχε μια ποιητική αλληγορία μέσα στους χρησμούς, υπήρχε πολιτική σκοπιμότητα και ίσως κάπου κρυβόταν και ίσως και το υπερφυσικό στοιχείο. Δεν μπορώ να το απορρίψω. Θέλω ένα σχόλιο από τη Χριστίνα για να περάσω στο επόμενο κομμάτι. Ελεονόρα μου, η ανάγκη να ξέρουμε το τι θα μας ξημερώσει είναι πολύ βαθιά μέσα μας. Νομίζω ότι την έχουμε όλοι. Okay. Στο τι διάβαζαν οι αρχαίοι θα σου πω ότι θεωρώ ότι όλα αυτά δεν είναι παρά προφάσεις μέσα από τις οποίες ένας άνθρωπος μπορεί ή να συγκεντρωθεί ή να σε ρωτήσει, γιατί το είδα και στο κομμάτι που μας έδειξες, ότι προσπαθούν καταρχήν να σε ψαρέψουν για το πρόβλημα. Τις πιο πολλές φορές ομολογούμε μόνοι μας το πρόβλημα, το καταθέτουμε. Ακριβώς, το στοιχειοθετήσαμε. Βέβαια, θέλω να σας πω ότι σε μία από τις περιπτώσεις που πήγα, στην Σούλα συγκεκριμένα, ήμουν σφίγγα. Δεν έλεγα το παραμικρό. Μιλάς για την κυρία με τη φωτογραφία. Προσπαθούσα να μην έχω καν μημόγλωσσα. Να μην κουνιέμαι καν. Να μην τη βοηθήσω καθόλου. Δεν τη βοήθησα. Και εκεί προβληματίστηκα. Ναι. Κοίταξε, δέχομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι που έχουν την ικανότητα να εισπράττουν πράγματα. Τώρα αυτά δεν είναι μεταφυσικά μηνύματα, είναι εικόνες, είναι μνήμες, ο ανθρώπινος εγκέφαλος, όλοι μας εκπέμπουμε. Κάποιοι μπορεί να έχουν τη δυνατότητα, άλλος μπορεί να δει το τίποτα και να εισπράξει κάτι. Αλλά κανένας δεν μπορεί να κάνει το Θεό. Οι άνθρωποι που καταφεύγουν για να τους δώσεις την έτοιμη λύση, ψάχνουν μαμά και μπαμπά ακόμα. Ωραία. Θέλω να θα μου επιτρέψετε μισό λεπτάκι. Θέλω να κλείσουμε το θέμα με τα φίλτρα, βλέποντας την Ηλιάνα, της οποίας τα αποτελέσματα έδειξαν ότι το φίλτρο δεν έχει κάτι το μεμπτό. Αν μη τι άλλο, είναι φυτικό προϊόν με έλαια και βότανα, που στο κάτω-κάτω της γραφής, άμα ασχολείσαι και με παραδοσιακές συνταγές, μπορεί και να το έχεις και στο σπίτι σου σε κάποιο βιβλίο της γιαγιάς και του παππού. Θέλω να πάμε να το δούμε αυτό. Θα μου κρατήσετε τα σχόλιά σας, κυρία ζωγράφου, και θα επιστρέψω σε εσάς. Διότι μετά τις διαφημίσεις θα κάνουμε και το πείραμα με το διάβασμα της φωτογραφίας. Όπου στην μία περίπτωση η κυρία Σούλα αντιλήφθη αμέσως ότι αυτός δεν είναι κάποιος άνθρωπος με τον οποίο συνδέομαι ερωτικά, αλλά είναι ο αδελφός μου. Στην δε περίπτωση, ο αδελφός μου γύρω στον Απρίλιο θα εγκαταλείψει τη γυναίκα του για να είμαστε μαζί και να παντρευτούμε μέχρι το τέλος του χρόνου. Να δούμε την Ηλιάνα. Είναι ένα μπουχούρι αιγυπτιακό αυτό, πολύ ισχυρό υλικό για επαναφορά, για καψίματα. Βάζουμε και μαύρο μόσχο, λίγο μαύρο μόσχο. Και αυτός είναι λευκός μόσχος και αυτό που είναι πάλι ένα άλλο είδους αιγυπτιακού μπουχουριού. Αυτά τα δύο μαζί δηλαδή. Πρέπει να τα πάρει ο πελάτης, να τα ανακατέψει και με οδηγίες, σε ζυγές ώρες, όταν έχουμε γέμιση φεγγαριού, να αρχίσει να τα καίει με πολύ συγκεκριμένα λόγια. Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και πολλοί να ρωτήσετε ποιος είναι ο Κέκος. Προφανώς θα μπήκατε λίγο αργά στην παρέα μας. Μακάρι να τον είχαμε εδώ, καλεσμένο ζωντανά τον Κέκο, αλλά δεν γινόταν να έρθει από τη Βραζιλία ο Κέκος. Παρ' όλα αυτά όμως μπορούμε να σας τον δείξουμε. Πού είναι ο Κέκος? Δείξτε μου τον Κέκο.
Να, αυτός είναι ο πρώτος Κέκος. Αυτός που δεν μου έδινε την απάντηση που ήθελα στην ευχή μου. Έχει και σκουφάκι. Ναι, κάπνιζε λίγο περίεργα. Δηλαδή, ο καπνός του δεν ήταν αυτός που θα έπρεπε. Ο Κέκος, λοιπόν, είναι ένα κουκλάκι το οποίο του βάζει ένα τσιγάρο στο στόμα. Υποτίθεται το καπνίζει και ανάλογα με το πώς πάει ο καπνός, σου λέει αν θα γίνει η ευχή σου ή όχι, πραγματικότητα. Δεν φοβόμαστε να πάθει καρκίνο ο Κέκος από τόσα τσιγάρα? Ο Θέμης είπε ότι θα πεθάνει στο τέλος από καρκίνο του πνεύμονα από το πολυκάπνισμα. Όταν ο Κέκος όμως κάνει τεμπελιές, έχει και ένα πληρωματικό που μπορεί να είναι λιγάκι πιο αποδοτικός στην πρόβλεψη. Πιο θεριακλής. Ναι. Ξέρετε τι με προβληματίζει. Τώρα πέρα από τον Κέκο. Αυτό που με προβληματίζει είναι ότι το διάβαζα και αρκετά, από πολλούς μάλλον, στο Twitter, ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος πραγματικά όμως πιστεύει σε αυτά. Υπό την έννοια ότι πάει και αφήνει πολλά χρήματα σε ανθρώπους που διαθέτουν τέτοιες υπηρεσίες, ας πούμε. Σκέφτομαι ότι η ουσία της μαγείας δεν είναι αυτά. Η ουσία της μαγείας είναι ενεργειακή. Δηλαδή, οι πιο βαθιές μας σκέψεις, όχι επιθυμίες, σκέψεις, υλοποιούνται. Καλές ή κακές. Καλές ή κακές. Αυτό που φοβάσαι και αυτό που επιθυμείς θα γίνει. Επειδή και η σκέψη είναι μια ενέργεια, θα υλοποιηθεί. Και όλες αυτές οι τελετές που κάνουν και αυτά, στην ουσία είναι να κατεβάσουν το δίχτυ του φόβου. Γιατί βλέπεις τώρα, ο Μίτσος θέλει την Ελένη, αλλά φοβάται ότι η Ελένη δεν θα γυρίσει. Εάν κατέβει ο δίκτυος του φόβου, θα ανέβει της επιθυμίας. Και έτσι αυτό που θέλει, αυτό θα πραγματοποιηθεί. Αυτό λοιπόν από άποψη φίλτρου, μαγείας κλπ. Τι γίνεται όμως, και εδώ πέρα παίζω λιγάκι με το βλέμμα περισσότερο ανάμεσα στη Χριστίνα και ανάμεσα στην κυρία Ζωγράφου. Με πρόλαβε η κυρία Μεϊμαρίδη, γιατί ήθελα να μιλήσω για αυτές τις δύο συγκρούσεις που βιώνει μέσα ο άνθρωπος. Η πρώτη σύγκρουση είναι η σύγκρουση επιθυμίας. Αυτό που θα ήθελα να πετύχω. Και η δεύτερη σύγκρουση είναι η σύγκρουση της αποφυγής. Αυτό που με ενοχλεί και θέλω να αποφύγω. Δηλαδή, παλεύουμε ανάμεσα σε αυτό που επιθυμούμε να κερδίσουμε και να αποκτήσουμε και σε αυτό που νιώθουμε την ανάγκη να διώξουμε μακριά μας και να αποφύγουμε. Αυτά λοιπόν είναι που κάνουν τον άνθρωπο να επιλέγει τέτοιες λύσεις, οι οποίες λύσεις είναι γρήγορες και κατ' εκείνον είναι εύκολες. Πείτε μου για το διάβασμα της φωτογραφίας. Κάτσε να σου πω αυτό. Ο καθηγητής μου της ψυχιατρικής, που είμαστε και φίλοι και μιλάμε, μου λέει, «Μπρε Μάρα, εγώ έχω έναν αναλυόμενο τουλάχιστον 6-8 μήνες. Εσύ με ένα ξόρκι τον καθάρισες αμέσως. Δηλαδή είναι τσακαμπάμ. Θέλει χρόνο όλο αυτό. Πάντα είχατε ποιον άντρα θέλει, κυρία Μεϊμαρίδη? Δόξα τω Θεώ. Ας ήταν καλά η ευχιά μου. Ωραία. Τα διάφορα αυτά, τα κάνατε άμα χρειαζόταν ή εξ αρχής? Εγώ μεγάλωσα σε ένα σπίτι που όλα αυτά ήταν μια καθημερινότητα. Είναι ποτισμένα στο αίμα μας. Καταρχήν τα χαρτιά. Αλλά ακολουθώ μια πολύ διαφορετική μέθοδο. Δηλαδή, όταν έχω μια φίλη μου απέναντί μου, έναν άνθρωπο, κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός. Δεν μπορείς να πιάσεις την τράπουλα και θα έρθεις σε επαφή με τον άνθρωπο. Κάθεται μαζί μου, χαλαρώνουμε, υπνοτιζόμαστε και οι δυο. Πιάνω το σφιγμό της, βλέπω πώς λειτουργεί. Προσπαθώ να έρθω και έρχομαι. Αναπνέω σαν κι αυτήν απέναντί μου. Ερχόμαστε σε μία επαφή. Και επειδή η εγκέφαλή μας είναι επικοινωνιακή, τώρα τελευταία δηλαδή, αν διαβάσεις τελευταίες έρευνες έτσι γίνεται, οι εγκέφαλοι μας επικοινωνούν. Το μέλλον της το ξέρει αυτή. Όπως ξέρει, αυτά θα μας τα πει και ο καθηγητής φυσικής με την κβαντική μηχανική, όπως ο εγκέφαλος του δίνει πληροφορίες για πίσω και για μπρος. Άρα το τι θα συμβεί το ξέρει αυτή. Άνω τελεία. Από την άλλη μεριά, οι εικόνες που εγώ θα δω και θα μιλήσουμε για αυτές τις εικόνες, είναι σαν ένας προγραμματισμός για αυτήν. Δηλαδή, όταν μια γυναίκα πάει σε ένα medium, που medium δεν πρέπει να το λέμε, γιατί το media είναι επικοινωνία με τους νεκρούς, έτσι. Πάει σε ένα μάντι και ο μάντις της πει, δεν θα γυρίσει ο Κωστάκης, κόψε το λαιμό σου. Την προγραμματίζει εκείνη την ώρα. Και το ασυνείδητό της θα κάνει ακριβώς αυτό.
να μην ξαναγυρίσει ο Κωστάκης ποτέ. Και όμως, ή αν της πει... Θα σας πω κάτι στο πλαίσιο της έρευνας, λοιπόν. Δεν μπορούσαμε να το εκμεταλλευτούμε αυτό το υλικό για κάποιο λόγο. Παρ' όλα αυτά, όμως, πήγα σε μια υποτιθέμενα πολύ καλή χαρτού, μου είπε κάποια πράγματα και προσπάθησα να πάω όσο το δυνατόν πιο κοντρά γίνεται σε αυτό. Πιο κόντρα? Κόντρα, βέβαια. Θέλω να σας πω ότι γενικώς η ιδέα για αυτό το θέμα έχει ξεκινήσει και από ένα άλλο πείραμα που είχα κάνει εγώ κοινωνικό στο πλαίσιο των σπουδών μου. Τότε λοιπόν είχα κάνει αυτό ακριβώς. Πήγα σε μια υποτιθέμενα συστημένη και από το Πανεπιστήμιο Γιώλας πολύ καλή χαρτού και προσπάθησα να πάω κόντρα σε όλα αυτά που μου είπε. Και σε κάποια τα κατάφερα, σε κάποια όχι. Είδες. Με τη φωτογραφία όμως, για να μην φύγουμε από το θέμα, με τη φωτογραφία, Χριστίνα, και έρχομαι σε σένα. Να θυμίσουμε στους τηλεθεατές μας. Πήγαμε σε δύο ενωρατικές. Η μία κατάφερε να δει, δεν ξέρω πώς και τα λοιπά, ότι δεν πρόκειται για ερωτικό σύντροφο αλλά για συγγενή μου, και μάλιστα μου είπε και κάποιες πληροφορίες που πραγματικά δεν μπορούσε να γνωρίζει για τον αδελφό μου. Εμείς βάλαμε τις πιο ανώδυνες. Υπήρχαν και κάποια στοιχεία που λόγω του ότι ο αδελφός μου είναι ένας άνθρωπος που δεν ασχολείται με αυτά, μου ζήτησε να μην παίξουν στον αέρα, σαφώς. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ όταν τα άκουσα και από τις εκφράσεις που πήρα μπροστά στην κάμερα είχα εντυπωσιαστεί έως και σοκαριστεί. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις. Η άλλη, ωστόσο, κυρία, εντός εισαγωγικών παγιδεύτηκε, και το λέω γιατί είμαστε ειλικρινείς. Πήγαμε με σκοπό να δούμε αν θα μπορέσει να καταλάβει ή όχι ότι εμείς δεν λέμε όλη την αλήθεια και δίνουμε παραποιημένες πληροφορίες. Αυτό θέλω να μου πεις εσύ, αν όντως κάποιος έχει το χάρισμα, μπορεί να μπλοκάρει το χάρισμα αυτό? Ή θα έπρεπε κανονικά να το καταλάβει ότι θα έπρεπε να το έχει καταλάβει. Θα έπρεπε να το έχει καταλάβει. Και θα πάω πάλι στο επιστημονικό κομμάτι. Και γι' αυτό κρύψαμε και το πρόσωπό της, γιατί δεν θέλαμε να ρισκάρουμε με τον επαγγελματισμό σε περίπτωση που εμείς είχαμε κάνει κάποιο λάθος. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσες να την επηρεάσεις τόσο πολύ, τότε θα ήταν και ακατάλληλη για να σου πει υποτίθεται το χαρτί. Αλλά στην πραγματικότητα, επειδή ο εγκέφαλος είναι ένα πράγμα ζωντανό και εκπέμπει, και εκπέμπουμε το κάθε τι γύρω μας, είναι απλά επικοινωνία. Δεν είδε, ένιωσε. Συναισθάνθηκε, δεν διάβασε. Το σώμα σου, η στάση σου δεν ήταν εικόνα μιας γυναίκας ερωτευμένης που περιμένει να πάρει πρόβλημα. Ναι, αλλά πώς μπορούσε και μου είπε πράγματα για τον αδελφό μου και για τη ζωή του? Βλέποντας μια φωτογραφία, έτσι. Μια φωτογραφία. Δηλαδή, άγγιζε το λαιμό του αδελφού μου και μου λέει εδώ έχει ένα θέμα ο αδελφός σου. Ναι, γιατί πήρε εικόνες ουσιαστικά μέσα από το δικό σου μυαλό. Πήρε εικόνες. Αυτό δεν είναι χάρισμα? Εγώ έχω μία πολύ πιο απλή. Εγώ δεν μπορώ να πάρω εικόνα, μπορώ να κοιτάω κάποιον ζαχάνους και να μην καταλαβαίνω τι μπορεί να σκέφτεται. Αυτό είναι εύκολο να ερμηνευτεί. Θα σου πω πώς. Στο βιβλίο της ψυχιατρικής, αν τα ανοίξεις, θα δεις ότι υπάρχουν μορφολογικά χαρακτηριστικά που εξηγούν το χαρακτήρα. Σμιχτά, φρύδια, πιο έτσι, πιο αλλιώς. Το σώμα, τα συναισθήματά μας βγαίνουν πάνω στο σώμα μας. Δηλαδή, ντρεπόμαστε, κοκκινίζουν τα μαγουλά μας. Στενοχωριόμαστε, τρέχουν δάκρυα. Το σώμα ακολουθεί το συναίσθημα. Οπότε οι μορφές αλλοιώνονται από τον χαρακτήρα και την προσωπικότητα του καθενός. Μπορείς να ανοίξεις οποιοδήποτε βιβλίο ψυχιατρικής να το διαβάσεις. Οπότε αν έχεις εμπειρία, βλέποντας μια φωτογραφία, βλέπεις με μια γραμμή εδώ θυμωμένο άτομο, παραδείγματος χάρη. Ψηλά ζυγωματικά μπορεί να είναι καταγωγή από Ήπειρο και στην Ήπειρο είναι αγύριστα τα κεφάλια. Υπάρχει μια εξήγηση σε αυτό. Μάλιστα. Θέλω να ακούσω και τη γνώμη σας, κύριε Καλαχάνη. Μάλιστα, εγώ αυτό το οποίο θα ήθελα να πω... Είστε και άντρας, εσείς μπορείτε να βλέπετε τα πράγματα και τελείως διαφορετικά από ότι εμείς οι γυναίκες. Είμαστε λίγο πιο επιρρεπείς σε αυτά. Να ξεκαθαρίσω καταρχήν ότι άλλο η επιστήμη, άλλο το μεταφυσικό στοιχείο. Το μεταφυσικό στοιχείο υπάρχει, είναι πέρα από το αντιληπτό μας όριο και να σας πω ευτυχώς που υπάρχει, γιατί υπάρχει μια γοητεία. Έτσι, είναι όμορφο να ξέρουμε ότι μερικά πράγματα δεν μπορούμε να τα εξηγήσουμε. Εγώ μέχρι στιγμής από όσα άκουσα, αυτό το οποίο καταλαβαίνω είναι το εξής. Γιατί να πρέπει σώνει και καλά να δέσουμε κάποιον για να γυρίσει? Υπάρχει ένα θέμα, έχει τεθεί από την αρχαία ελληνική φιλοσοφία, είναι η βούληση. Το αυτεξούσιο. Το πήραν οι χριστιανοί πατέρες, στη συνέχεια ο Μέγας Βασίλειος, ο Γρηγόριος Νήσης, οι οποίοι ήταν επιστήμονες, αστρονόμοι, θεολόγοι, γιατροί, είχαν όλες ειδικότητες. Γιατί πρέπει να επηρεάσουμε τη βούληση ενός ανθρώπου? Αυτό πρώτα απ' όλα το σεβάστηκε ο ίδιος ο Χριστός. Ώστι σε θέλει ο πίσω μου ελθύν. Όποιος θέλει. Με ποιο δικαίωμα λοιπόν θα πάει κάποιος
και θα πει για την πρώην του ότι θέλω να γυρίσει. Τη ρώτησες? Και το δεύτερο είναι, θα σε ωφελήσει το γεγονός, το ενδεχόμενο να γυρίσει? Μπορεί να είναι για καλό σου το ότι έφυγε. Επομένως, γιατί να μην αφήνουμε τα πράγματα να ρέουν? Γιατί υποθέτω, κύριε Γαλαχάνη, και συγγνώμη που σας διακόπτω, ότι αν κάποιος είχε όλη αυτή τη λογική, νομίζω ότι εξ αρχής δεν θα πήγαινε να κάνει μια διαδικασία για να δέσει ένα πρώην σύντροφο. Έτσι δεν είναι? Να απελευθερωθεί. Θα καταλάβει, θα του παίρνει 1 χρόνο, 2 χρόνια. Εμένα μου έχει πάρει και 3 χρόνια να ξεπεράσω κάποιον. Κάποια στιγμή τον ξεπερνάς. Είναι ο κύκλος της ζωής αυτός και πρέπει να τον αποδεχτούμε. Δηλαδή, μην κάνουμε τη ζωή μας δύσκολη, να την αφήσουμε να κυλάει, να κοιτάμε όσο μπορούμε να την κάνουμε αξιοβίωτη τη ζωή μας, να περνάμε όμορφα. Είναι και οι συγκυρίες μας είναι δύσκολες στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Μην τις κάνουμε πιο δύσκολες. Κυρία Ζωγράφου, μια τέτοια προσωπικότητα που αναφέρει ο κ. Καλαχάνης εδώ, είναι μια προσωπικότητα με στοιχεία ψυχοπαθολογικά. Είναι μια προσωπικότητα ελέγχου. Οι άνθρωποι που πηγαίνουν εκεί είναι ή ανασφαλείς ή προσωπικότητες ελέγχου. Θέλω να πετύχω κάτι και θα το πετύχω με αυτόν τον τρόπο, γρήγορα και εύκολα. Ή δεν μπορώ να πετύχω αυτό που θέλω και με πολύ γρήγορο και απαιτητικό τρόπο πηγαίνω σε κάποιον άνθρωπο να το πάρω. Λυπάμαι, διαφωνώ. Οι έξυπνοι άνθρωποι ζητούν πάντα βοήθεια. Οι βλάκες τα ξέρουν όλα. Όχι. Το να ζητάς βοήθεια δεν είναι κακό. Όχι, δεν είναι κακό να ζητάς βοήθεια, αλλά το να μην βάζεις τον εαυτό σου στη διαδικασία. Να προσπαθήσει μόνος σου αρχικά, να ψάξεις μέσα σου, να δεις ακριβώς τι μπορείς να πετύχεις στο θέμα που θέλεις. Τότε... Λοιπόν, θα σου πω, Χρυσά μου, το εξής. Εγώ που ξέρω όλα τα κόλπα, γιατί ασχολούμαι με το αντικείμενο πάρα πολλά χρόνια. Εάν τα συνείδητό μου φοβηθεί σε κάτι, πάω σήμερα στο σπίτι μου, να μπω στην πόρτα και βλέπω ένα σαπούνι με τρίχες. Τι λέει το συλλογικό μου συνείδητο? Ότι αυτά είναι μάγια. Γιατί έτσι έχουν συνηθίσει. Ή ένα κουκλάκι δηλαδή με καρφιά. Έτσι έχουμε συνηθίσει. Ενώ ξέρω ότι να πάρει ή μια πέτρα, αν είναι ενεργειακή ή όχι, είναι μια μπουρδα. Το ασυνείδητο όμως φοβάται. Ναι. Και για να το ηρεμήσω, ακόμα και εγώ που ξέρω, αν δεν κάνω το λύσιμό μου, δεν κάνω την τελετή, γιατί το ασυνείδητό μου δεν καταλαβαίνει από λόγια, σκάσε ηλίθιο. Καταλαβαίνει από μυρωδιές, όπως είναι τα θυμιάματα που έλεγε η Ελεονόρα, από εικόνες και από τελετές. Για να το ηρεμήσω λοιπόν και να συνάδει και να έρθει σε αρμονία με το συνειδητό μου, απαραίτητος θα κάνω το λύσιμό μου. Ναι, αλλά στην αρχή του εγώ, της αλήθειας και της λογικής, η οποία μπαίνει ανάμεσα στο συνειδητό, το ασυνείδητο και το πρέπει, λογικά εξηγώ ότι ναι, μου δείχνει ότι κινδυνεύω. Πιθανόν να μην είναι και τίποτα από όλα αυτά. Το προσπερνάω και φεύγω. Δεν είναι τόσο εύκολο να προσπεράσεις ένα φόβο βαθιά ριζωμένο στο υποσυνείδητο. Θα συμφωνήσω με εσάς, κυρία Μαρή, ότι χρειάζονται οι ερωτελεστίες και ότι πρέπει να ζητάμε βοήθεια. Αυτό που λες εσύ είναι ότι δεν πρέπει να αφήνουμε τη ζωή μας σε κάποιον άλλο. Ναι, δεν πρέπει άλλο να το ένα, αλλά ούτε και να φοβόμαστε κάτι το οποίο είναι μέσα μας. Αυτό είναι και η δική μου αρχή. Ποτέ δεν εμπιστευόμαστε ένα ξένο κρέας να κάνει τις τελετές για σένα. Εσύ φοβάσαι, τα δικά σου χεράκια θα εμπιστευτείς, εσύ θα κάνεις ό,τι χρειάζεται για να απαλληλθεί αυτός ο φόβος και να εξαφανιστεί. Είναι εξορκίσεις δικού σου δαίμονες. Εγώ δεν γνωρίζω. Μπορώ να κάνω εγώ μια ερώτηση? Με τα καρφιά. Τώρα έχουμε κουβέντα. Μια ερώτηση θέλω να κάνω εγώ, έτσι. Για να περάσουμε λιγάκι και από την αντίθετη πλευρά. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να με δέσει με μάγια? Να με δέσει με μάγια. Ναι, εσύ. Όχι να δέσω εγώ κάποιον. Να με δέσει εμένα με μάγια. Και αν ναι, τι θα νιώθω? Και εγώ είμαι πάρα πολύ επιφυλακτική σε όλα αυτά και πάρα πολύ δύσπιστη. Όμως, επειδή ο εγκέφαλός μας είναι ένας τηλεπαθητικός πομπός δέκτης, εάν το βάλεις σκοπό, θα το καταφέρεις. Όχι να δέσω εγώ, να με δέσουν. Θέλω να μου πείτε τι θα νιώσω. Δηλαδή θα ξυπνήσω ένα πρωί και θα θέλω τον τάδε. Κάποιος κάθεται σε μία καρέκλα, έτσι, και αποφασίζει ότι θέλει να δέσει την Ελεονόρα. Δεν υπάρχει καμία συσκευή, ένα μαγόμετρο για να το κάνει αυτό. Χρησιμοποιεί αυτό το κύμα. Εγκεφαλικά κύματα υπάρχουν. Κάθομαι λοιπόν και συγκεντρώνομαι
κοιτάω ένα κρίσταλο, οτιδήποτε, αλλά κάπου να εστιάσω τον εγκέφαλό μου. Και προσπαθώ να στείλω αυτό το κύμα στην Ελεονόρα. Αυτό είναι σίγουρο ότι σου έχει συμβεί. Σκέπτεσαι μια μαθητριά σου από το γυμνάσιο και ξαφνικά, που έχεις να τη δεις και 20 χρόνια, χτυπάει το τηλέφωνο και είναι αυτή. Έτσι. Όλα αυτά δεν έχουν ακόμα ερμηνευτεί ή αν έχουν βρεθεί το πώς κτλ. Παρόλο το εγκεφαλικά κύμα, γι' αυτό υπάρχει και ο εγκεφαλογράφος. Αν δεν γίνουν έρευνες, εάν δεν υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα, κανείς δεν μπορεί να μιλήσει με σιγουριά. Όμως το ρημάδι πιάνει. Μάλιστα. Εκεί, θα σου κάνω μια παρένθεση, αν έχεις χρόνο. Εκεί που αρχίζουμε να έχουμε data, δεδομένα και επιστημονική ανάλυση, είναι στις μετανσαρκώσεις. Τώρα θα πάμε σε άλλο θέμα όμως. Και δεν θέλω. Είναι το μόνο όμως κομμάτι. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να το κρατήσουμε αυτό, γιατί μπορεί να το κάνουμε σε κάποια άλλη. Έπρεπε να σας τα δω στο περασμένο επεισόδιο, στο μυστήριο. Αλλά θα κάνουμε κάτι στη συνέχεια. Το μυστήριο του θανάτου? Όχι, μυστήριο γενικώς. Είχαμε και κατά πόσο υπάρχουν πνεύματα με το θάνατο ζωή και. Τι κρίμα. Κυρία ζωγράφου, έχει έρθει ποτέ σε εσάς πελάτης ή πελάτησα που να σας εκμυστηρευτεί ότι φοβάται π.χ. ότι μπορεί να έχει πέσει θύμα κάποιου δεσίματος? Τι συμβουλεύετε σε αυτούς τους ανθρώπους? Να δει τι φοβάται, τι θέλει και να δυναμώσει περισσότερο τον εαυτό του ως προς τον τρόπο που βλέπει τα πράγματα γύρω του. Δηλαδή είναι, πρώτα απ' όλα, ποιο είναι το πρόβλημά σου, τι θέλεις και πηγαίνεις εκεί, για ποιον λόγο το κάνεις, ποιο είναι το πρόβλημά σου, γιατί το κάνεις και τι φοβάσαι. Και μετά πώς βλέπεις μέσα σου ότι μπορείς να πετύχεις αυτό χωρίς τη βοήθεια του άλλου. Δηλαδή κάποιο έλλειμμα, κάποια έλλειψη έχεις για να απευθυνθείς εκεί. Μάλιστα. Θέλω να πάμε και στο άλλο θέμα όμως, έτσι, στο πείραμα με τους αστρολόγους, γιατί εμείς κάναμε ένα πείραμα θέλοντας να ξεκινάμε βασικά τα πειράματά μας και τις έρευνες μας χωρίς να έχουμε σκοπό. Δεν θέλαμε ούτε να δείξουμε αν ισχύει, ότι δεν ισχύει, εν πάση περιπτώσει, η αστρολογία. Κάναμε κάτι το οποίο το είχα κάνει στην πτυχιακή μου. Για να πούμε και την αλήθεια. Όπου θέλω να σας πω ότι και στην πτυχιακή μου επίσης είχαν πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα, ήταν σχεδόν το ίδιο. Πήγα σε μια πολύ αγαπημένη φίλη και πολύ καλή αστρολόγο, την Μπέλα την Κιδονάκη. Της έδωσα το χάρτη μου. Το ξέρει, με έχει δουλέψει και στο παρελθόν κτλ. Μου είπε κάποια χαρακτηριστικά τα οποία, και μείναμε σε αυτά, τα οποία ζήτησα εγώ τουλάχιστον να μου πει κάποια χαρακτηριστικά, τα οποία ένας άνθρωπος με στοιχειώδεις γνώσεις αστρολογίας θα μπορούσε, ανοίγοντας ένα χάρτη, να τα δει και να τα διαβάσει. Και να ερμηνεύσει το προφίλ του ανθρώπου αυτού. Το κάναμε. Μετά πήγαμε, οι συνεργάτες της εκπομπής, στον κύριο Λεφάκη, επίσης πολύ καταξιωμένος αστρολόγος. Με τον ίδιο χάρτη. Δίνοντάς του τα στοιχεία μόνο, χωρίς να ξέρει για ποιον άνθρωπο μιλάει, γνωρίζοντας μόνο το φύλο. Έκανε τη σκιαγράφηση του προφίλ. Και στη συνέχεια πήγαμε στην κυρία Μιχαλέα, επίσης πολύ γνωστή αστρολόγο, μία κοπέλα, φίλη της εκπομπής, που υποτίθεται ότι ήταν ο χάρτης δικός της. Και της έκανε επίσης τη σκιαγράφηση του προφίλ. Και οι τρεις αστρολόγοι χτύπησαν διάνα στην περιγραφή του προφίλ σε σχέση με τα 4 στοιχεία που ζητάγαμε. Ήλιο, Αφροδίτη, έρωτας δηλαδή, σελήνη, ψυχή δηλαδή και οροσκόπο. Ξεκινάω από σένα, αγαπημένη μου Χριστίνα, διότι αφού εμείς παρουσιάσαμε το διάνα και των 3 αστρολόγων στο χάρτη, μετά είχαμε όμως και την άποψη ενός προγραμματιστή, ο οποίος είπε ότι υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο χρησιμοποιούν οι αστρολόγοι και όπου και αν πατήσεις το πρόγραμμα αυτό θα σου βγάλει τα ίδια στοιχεία. Θα ξεκινήσω με διαφωνώντας με τον προγραμματιστή, γιατί αυτό για το οποίο μιλάει είναι ένα μηχανοποιημένο πρόγραμμα. Ο αστρολόγος στον οποίο απευθύνεσαι, εάν πραγματικά κατέχει το αντικείμενό του, από τις όψεις, δηλαδή το ότι έχεις μία Αφροδίτη σε ένα ζώδιο, μπορεί να σημαίνει 100 διαφορετικά πράγματα. Ο αστρολόγος, αν γνωρίζει, θα ξέρει τι υπερτερεί, τι μπαίνει σε πιο παθητική φάση, ποια ηλικία εκδηλώνεις κάποια στοιχεία από όλα αυτά και ποια όχι. Εάν πάμε σε ένα πρόγραμμα, ό,τι και να μου δώσεις, δηλαδή αν πάρουμε 10 ανθρώπους που γεννήθηκαν με ήλιο στην Παρθένο, το πρόγραμμα θα έχει, όταν θα το διαβάσεις,
θα έχει πολύ ελάχιστες αλλαγές και θα είναι μία συνταγή ανούσια που αν διαβάσεις αυτά που πας παρακάτω, το ένα θα αντικρούει στην πορεία το άλλο. Δεν γνωρίζω όλα τα άτομα, παρακολούθησα το προηγούμενο, αλλά αν δώσεις τον ήλιο, τη σελήνη, τον οροσκόπο, την Αφροδίτη, εγώ θα ζήταγα και τον Ερμή, μπορείς να σκιαγραφίσεις ένα συγκεκριμένο άτομο. Αυτό όμως που και να προχωρήσεις, επειδή ο κάθε ένας είναι ξεχωριστός, αν εσύ είχες γεννηθεί στην Αφρική, όλα αυτά θα σήμαιναν ένα άλλο κοινωνικό περιβάλλον για σένα. Αν είχες γεννηθεί στην Ινδία, θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Οπότε με την παρέλευση των χρόνων, ο αστρολόγος για να είναι σωστός, παίρνει όλα τα στοιχεία και τις ημερομηνίες. Έτσι, και κοιτάει πόσο δούλεψες. Ο αστρολόγος λοιπόν καλείται να κάνει διαφορική διάγνωση στο δικό σου ζώδιο, τι δούλεψες, τι δεν δούλεψες, τι κουμαντάρεις, τι κατέχεις από αυτό το πράγμα. Γιατί δεν ελέγχουμε στην ουσία πραγματικά ούτε το μυαλό μας, ούτε τις σκέψεις μας, ούτε έχουμε επίγνωση των πραγμάτων. Από την ώρα που θα δώσεις συγκεκριμένα στοιχεία, αυτός που έχει την εμπειρία θα σου δώσει την απάντηση. Μάλιστα. Εδώ όμως θέλω να κάνω μια τοποθέτηση, Ελεονόρα. Μπαίνουν όλοι σε κάποια site και διαβάζουν όλα αυτά τα τυποποιημένα προγράμματα. Και ξαφνικά ακούς έναν άνθρωπο να τον σακατεύεις και του λες, έχεις αυτό τον Ερμή εκεί, πω, έχει τελειώσει. Του έχεις περάσει ήδη το μήνυμα και από εκεί και πέρα μιλάμε πλέον για αυτό εκπληρούμενες προφητείες, καλές ή κακές. Μάλιστα. Έτσι. Και βεβαίως, επειδή η επιστήμη προχώρησε πάρα πολύ, βλέπουμε ότι αυτό που αισθανόμαστε, αυτός το είχε πει η κοπέλα που ασχολήθηκε με την αστρολογία. Με την αριθμολογία. Κυρία Ζώη. Εγώ ναι, εγώ τη θεωρώ. Η κυρία Ζώη. Εγώ δεν την πιστεύω. Λοιπόν, το ξέρω, αλλά εγώ τη θεωρώ. Θα ήθελα να πάμε λιγάκι σε μια τηλεφωνική γραμμή που έχουμε. Η κυρία Έλενα Νιαβή είναι ψυχολόγος και είναι στην παρέα μας προκειμένου να μας πει ότι 27 περιστατικά, 27 ασθενείς της έχουν πέσει θύματα απατεώνων medium με αποτέλεσμα να χρειάζονται ψυχιατρική υποστήριξη. Προφανώς γιατί εξαπατήθηκαν και γιατί έχασαν και τα χρήματά τους. Γεια σας, κυρία Νιαβή. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και καλησπέριζω και το πάνελ σας. Να είσαστε καλά, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω. Λοιπόν, εγώ αυτό που ήθελα να προσθέσω στην παρέα σας είναι το εξής, ότι στα 11 χρόνια που εγώ ασκώ το επάγγελμά μου, ακούγουμε καλά γιατί εμένα μου κάνει διακοπές. Όχι, μια χαρά σας ακούμε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, είναι ότι είχα 27 περιπτώσεις, εκ των οποίων οι 19 χρειάστηκαν και ψυχιατρική παρακολούθηση με αγωγή, διότι απευθυνθήκαν σε λάθος ανθρώπους που τους λέγανε ότι θα σου επαναφέρουμε τον άνθρωπο πίσω, φέραμε σε αυτό το χρηματικό ποσό, εξαντληθήκανε πλήρως και εξαθλιωθήκανε οικονομικά, με αποτέλεσμα οι οικογένειές τους να έρθουν σε αδιέξοδο και καταλήξανε και σε κλινικές εγκλισμό κάποιοι που ήταν πολύ πιο αδύναμοι στο να μπορέσουν να κρατήσουν το ηθικό τους και τον εγωισμό τους σε ένα επίπεδο και μετά φυσικά να χρειάζονται τη συμβουλή και τη συμβολή ενός ψυχολόγου. Ενώ θα μπορούσε κάλλιστα από την αρχή οποιοδήποτε αντιμετωπίζει ένα θέμα να απευθυνθεί σε ένα ψυχολόγο προκειμένου να τονωθεί και η δική του η αυτοπεποίθηση. Αν είναι η κατάσταση ανάλογη. Αυτό είναι θλιβερό πάντως, το ότι υπάρχει άνθρωπος ο οποίος είναι τόσο ευάλωτος, ξαπατάται και στη συνέχεια χρειάζεται εξτρά υποστήριξη. Θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την κυρία Νιαβή για την συμμετοχή. Από πριν. Ακριβώς. Σωστό αυτό. 27 κατασκευαστές πλυντηρίων. Ότι υπήρχε ένα ψυχοπαθολογικό υπόστρωμα ενδεχομένως, αδύναμοι άνθρωποι, ανασφαλείς με τον εαυτό τους, ζήτησαν βοήθεια από τους ανθρώπους αυτούς. Σωστό, ναι. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγα λεπτά και πάλι κοντά σας. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε και έχουμε και τους καλεσμένους μας κοντά μας. Όχι. Γιατί? Όχι, καλύτερα όχι.
Είναι μία ενδοσυνεννόηση με το Θέμη. Εδώ τώρα έτσι αυθόρμητο, ούτως ή άλλως ζωντανά είμαστε. Θέλω να κλείσουμε λιγάκι με ένα σχόλιο από τον καθένα. Ένα σχόλιο έτσι επιγραμματικό, ένα σχόλιο που να δίνει και κάτι, να αφήσει κάτι στους τηλεθεατές. Σε όποιο θέλετε εσείς, κυρία Μεϊμαρή, δεν έχω θέμα, ξεκινήστε. Εγώ σκεφτόμουν τώρα την αστρολογία, επειδή με όλο το σεβασμό. Παρακαλώ. Δεν αμφισβητεί κανείς ότι η αστρολογία είναι τεράστια βιομηχανία. Περιοδικά, εφημερίδες, αστρολόγια, αυτά κτλ. Δεύτερον, δεν αμφισβητώ καθόλου ότι τα τεράστια ουράνια σώματα οπωσδήποτε ασκούν το ένα στο άλλο βαρύτητα. Και σε εμάς. Δηλαδή, όταν το φεγγάρι μπορεί και κάνει παλήριες στα νερά της Χαλκίδας και πάει και έρχεται, μέσα στον εαυτό μας που είναι 70% νερό, φυσικά κάνει και στον εγκέφαλό μας παλήριες. Εγώ είμαι υπέρμαχος, δηλαδή υπό την έννοια ότι τη συμβουλεύω με την αστρολογία και μου αρέσει. Γιατί έχει ένα μυστήριο και μια μαγεία ενέργειας που εμένα προσωπικά μου αρέσει. Δεν διαβάζω το ζώδιό μου κάθε μέρα, ούτε ρωτάω αν ταιριάζει ο Σκορπιός με την Παρθένα και με τον Τοξότη. Άσχετο είναι αυτό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι εγώ εντυπωσιάστηκα. Είναι ένα πείραμα το οποίο στη ζωή μου το κάνω δεύτερη φορά. Μία το έκανα στην πτυχιακή μου και μία τώρα. Το έκανα με 3 πολύ καλούς και καταξιωμένους αστρολόγους. Εντυπωσιάστηκα από τις προβλέψεις και των 3. Και αν μπορούσα και είχα τη δυνατότητα να παίξω όλο το υλικό το οποίο είχα στη διάθεσή μου και από τους 3, πραγματικά θα βλέπατε, επειδή με γνωρίζετε κιόλας, κάτι να ξετυλίγεται μπροστά σας κάτι το εξαιρετικό. Δυστυχώς όμως έπρεπε να εκμεταλλευτώ από τους 3 αυτούς ανθρώπους πολύ συγκεκριμένα στοιχεία, ακριβώς για να δείξουμε το πείραμα. Και κρίμα που δεν μπορούσα να δείξω και τα υπόλοιπα, αλλά θα πρέπει να ήταν μια τελείως προσωποκεντρική εκπομπή πάνω στα άστρα, για να δείτε πραγματικά πόσο μπορεί η αστρολογία να σε φέρει προεκπλήξεων. Δεν με πείθεις. Θεωρώ ότι δεν έχει κανένα ρόλο αν ο Άρης περάσει στον Ερμή, ότι εγώ θα χάσω λεφτά ή θα πάρω τα μπάμπη πίσω. Σήμερα διάβαζα ένα βιβλίο, κυρία Μεϊμαρίδη, το οποίο μου το έδωσε η ψυχολόγος μου και ήθελα να το εκμεταλλευτώ και αν το ήξερα νωρίτερα, μου το έχει δώσει νωρίτερα, θα το είχα κάνει και θέμα, θα το είχα βάλει μέσα στο θέμα ενός Γάλλου βιολόγου, ο οποίος ερευνώντας το πώς αντιδρούν τα κύτταρα σε ασθενείς με καρκίνο, συνειδητοποιεί ότι μια συγκεκριμένη γενιά μπορούσε να παρουσιάσει περισσότερα κρούσματα καρκίνου, γιατί συγκεκριμένα υπήρχαν ηλεκτρομαγνητικά πεδία που είχαν δημιουργηθεί από τους πλανήτες που δημιουργούσε αυτή την επιρρέπεια. Και είναι βιολόγος. Και έχει ληφθεί πολύ σοβαρά υπόψη στη μελέτη του καρκίνου όλο αυτό. Ναι. Εγώ όμως πιστεύω ότι η αστρολογία είναι θέμα ορμονών. Δηλαδή, ο μήνας που γεννιέται ο καθένας, ο άνθρωπος είναι ένα ατελές όν όταν γεννιέται. Κανονικά πρέπει να γεννηθούμε στους 12 μήνες, γιατί έχουμε μια κεφαλανά. Αλλά στους 12 μήνες δεν μπορούσαμε να βγούμε από τη μάνα μας. Οπότε ο εγκέφαλος από τους 9 μέχρι τους 12, δηλαδή τους 3 πρώτους μήνες του παιδιού, αρχίζει και τακτοποιεί τις ορμόνες του. Ανάλογα με το κλίμα, πότε έχει γεννηθεί ο καθένας, κάποια ορμόνη πετάγεται στα ουράνια. Π.χ. Απρίλης, νοradrenalίνη, παράγεται στην επινεφρίδια. Γι' αυτό λες ότι πώς είναι τον Απρίλη, ποιοι είναι οι κρυοί, είναι ορμητικοί κτλ. Εκεί είμαστε πάρα πολύ επιρρεπείς στις ουσίες και στο κλίμα. Θέλω και ένα σχόλιο από την κυρία Λουκά. Θέλω να προλάβουμε να μιλήσουν όλοι καλεσμένοι. Μακάρι να είχαμε κι άλλα χρόνο στη διάθεσή μας. Εγώ διαφώνησα με τους 3 αστρολόγους σε ένα πράγμα και το είπα. Έτσι, Κώστα. Ναι. Σου είπα ότι για μένα ο αστρολογικός χάρτης είναι ένα προφίλ, ένας χάρτης που μου περιγράφει το DNA σου, τους βαθμούς εξέλιξης, έτσι. Εγώ ασχολούμαι πολύ περισσότερο με την ψυχολογία και την αστρολογία, που μπορεί στο παρελθόν να έχει εξυπηρετήσει τραγικούς χώρους και καταστάσεις. Πλέον όμως η νευρολογία, η βιολογία, η ψυχολογία και τα μαθηματικά, νόμος των πιθανότητων, έχει δώσει άλλες εξηγήσεις. Δηλαδή, μπορεί και βέβαια αυτός που θα γεννηθεί με τον ήλιο μέσα στον κρυό έχει περισσότερη ορμή. Έτσι. Σίγουρα έχει τις τάσεις. Δεν το θα διαφωνήσω, αλλά μπορεί ένας άλλος πλανήτης να μου μηδενίσει όλο αυτό το πράγμα και στην ουσία να μου δείξει στο γενέθλιο χάρτη και τις λειτουργίες που αργότερα θα φέρουν προβλήματα υγείας. Μάλιστα. Επίσης, δεν θα παραλείψουμε, παιδιά, να πούμε ένα πράγμα, ότι όταν καταστράφηκε η βιβλιοθήκη στην Αλεξάνδρεια, χάθηκαν
τόμοι βιβλίων και πληροφοριών που αν τα είχαμε, ίσως να ήμασταν κάπου αλλού. Μάλιστα. Και σκεφτείτε ότι η αστρολογία δεν ξεκίνησε από την αρχαία Ελλάδα, αλλά όλα αυτά έχουν άμεση σχέση με την αρχαία Ελλάδα. Κυρία Ζωγράφη, εγώ θα πω έτσι μια πρόταση κατακλείδα. Ότι η μεταφυσική, το μεταφυσικό στοιχείο είναι γύρω μας. Από τη στιγμή που πιστεύουμε σε μια ανώτερη δύναμη, περισσότεροι άνθρωποι, αποδεχόμαστε αυτόματα και τη μεταφυσική. Δεν μπορώ εγώ προσωπικά να απορρίψω κάτι επειδή δεν το βλέπουν τα μάτια μου, δεν το πιάνουν τα χέρια μου ή δεν το αντιλαμβάνονται οι υπόλοιπες αισθήσεις μου. Θέλω όμως να δεχτώ ότι η ανθρώπινη λογική και το ανθρώπινο συναίσθημα πρέπει να είναι σε ένα σωστό ισοζύγιο και ότι ο άνθρωπος πρέπει και με τους δύο αυτούς παράγοντες να παίρνει αποφάσεις που αφορούν τη ζωή του, πρώτα απ' όλα ο ίδιος, έχοντας κοιτάξει περισσότερο μέσα του. Και πώς σας κύριε. Να πω και εγώ μια κουβέντα για την αστρολογία. Η αστρολογία βασίζεται σε ένα μοντέλο, το γεωκεντρικό, το οποίο το ξέρουμε ήδη από την εποχή του Πτολεμαίου. Χύθηκε αίμα για να αλλάξει αυτό, να πάμε στο γεωκεντρικό. Δεν γυρίζει ο ήλιος γύρω από τη γη, η γη γυρίζει γύρω από τον ήλιο. Γι' αυτό το λόγο τον Τζορντάνο Μπρούνο τον έκαψαν, ο Γαλιλαίος ήταν σε κατοίκον περιορισμό, υπήρξαν άνθρωποι που υπέφεραν. Προφανώς λοιπόν και δεν συμφωνώ, ωστόσο κάποιες συμπτώσεις ή συγκυρίες οι οποίες υπάρχουν μεταξύ της κίνησης των άστρων και κάποιων γεγονότων τα οποία συμβαίνουν, υπάρχει ένας μεγάλος ψυχολόγος, συνάδελφος ίσως θα τα ξέρει καλύτερα, ο Γιούγκ. Ο Καρλ Γιούγκ, ο οποίος μιλούσε για συγχρονικότητα. Δηλαδή, δύο γεγονότα μπορεί να μην έχουν αιτιώδη συσχέτιση, μπορεί όμως να συμβαίνουν ταυτόχρονα. Για κάποιον λόγο δεν το ξέρουμε αυτό. Αλλά και πάλι δεν μπορούμε όλα αυτά να τα τεκμηριώσουμε επιστημονικά. Εγώ αυτό το οποίο θα πω είναι ότι πέρα από την επιστήμη, η οποία μετράει αναπαριστά τη φύση σε συνθήκες εργαστηρίου, είναι πράγματα στα οποία δεν μπορούμε να παρέμβουμε. Και καλό θα είναι για μένα πρώτα απ' όλα να απελευθερώσουμε τους εαυτούς μας. Η φιλοσοφία, επειδή και με το αντικείμενό μου, και η επιστήμη απελευθερώνουν τον άνθρωπο από τις φοβίες του. Ήδη οι χριστιανοί πατέρες, οι οποίοι υιοθέτησαν όλο αυτό το πνεύμα της αρχαίας Ελλάδας, δεν δέχτηκαν την αστρολογία, γιατί ήταν επιστήμονες πρωτίστως και μετά θεολόγοι. Γι' αυτό ας απελευθερώσουμε το... Εγώ λέω να απελευθερώσουμε τους εαυτούς μας, αλλά και να τους ομορφύνουμε λιγάκι. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα κοντά μας, και τους τέσσερις, γιατί ξέρω ότι και η ώρα είναι δύσκολη και εσείς έχετε και τις δουλειές σας. Σας ευχαριστώ πραγματικά όλους που ήρθατε σήμερα στην εκπομπή για να μας πείτε την άποψή σας. Και πρωτού χαιρετήσουμε και καληνυχτήσουμε τους φίλους και τις φίλες, θα ήθελα να απευθυνθώ λιγάκι τις περισσότερες στις φίλες, γιατί ένας κοινός παρανομαστής όλων των απόψεων και γνώμεων που ακούστηκαν σήμερα είναι λιγάκι η εσωτερική ανασφάλεια που μπορεί να νιώθουμε, ειδικά εμείς οι γυναίκες, και που μπορεί να μας κάνει έτσι λιγάκι ευάλωτες στο τι τρόπους θα ακολουθήσουμε προκειμένου να είμαστε πιο θελκτικές ή να επιστρέψουν πίσω, εν πάση περιπτώσει, οι αγαπημένοι. Εγώ λοιπόν έχω να σας προτείνω κάτι άλλο. Πρόκειται για τα μυστικά ομορφιάς, τα οποία είδατε κι εσείς πριν από λίγο κατά τη διάρκεια των διαφημιστικών μας διαλυμάτων από τα Φιγκούρα, από τα κέντρα Φιγκούρα. Ο Διευθύνων Σύμβουλος λοιπόν, ο κύριος Δημοσθένης Βαρσάμης, έχει να σας μεταφέρει ένα πολύ ωραίο μήνυμα και να σας κάνει και μια υπέροχη προσφορά για όλες εσάς τις φίλες του hashtag και του hashtag live που θέλετε έτσι να νιώσετε λίγο πιο όμορφες και λίγο πιο γυναίκες και να τονώσετε την αυτοπεποίθησή σας. Εμείς σας ευχόμαστε να έχετε ένα ωραιότατο υπόλοιπο βράδυ και αύριο μια υπέροχη μέρα. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα που καλύπτω το hashtag μας, Θέμη. Δεν θα σας αποκαλύψω το hashtag μας, αλλά θέλω να σας πω ότι θα είναι ένα πάρα πολύ συγκινητικό θέμα, ένα πολύ λεπτό θέμα, ένα από τα λίγα θέματα που πραγματικά έχουν διχάσει βαθιά την ανθρωπότητα σε ηθικό επίπεδο. Καλή σας νύχτα. Η προσφορά αφιερωμένη από τα Φιγκούρα και εμάς σε εσάς.